Καλημέρα σας. Για όσους από εσάς βρίσκεστε σε αυτόν εδώ το χώρο πρώτη φορά, καλώς ήρθατε στην αίθουσα Σταύρος Νιάρχος της Εθνικής Λυρικής Σκηνής, την οποία ευχαριστούμε θερμά για τη φιλοξενία. Στην ίδια σκηνή που βρισκόμαστε σήμερα, πριν από σχεδόν ένα χρόνο, ο πρώην Πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, κ. Μπαράκ Ομπάμα, εκφώνησε την τελευταία ομιλία του σε διεθνές ακροατήριο προτού εκπνεύσει η θητεία του. Εδώ έγινε και η τελετή παράδοσης του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος από το Ίδρυμα στο Ελληνικό Δημόσιο το χειμώνα που μας πέρασε. Και στην ίδια αυτή αίθουσα πραγματοποιήθηκε προ λίγων εβδομάδων η πρεμιέρα της Ηλέκτρας, που άνοιξε και την πρώτη επίσημη καλλιτεχνική περίοδο της Εθνικής Λυρικής Σκηνής στο νέο της σπίτι. Είναι λοιπόν μεγάλη η τιμή μας και η χαρά μας να μας παραχωρείτε αυτή η σκηνή για να παρουσιάσουμε σήμερα τους πρώτους μας διαλόγους. Μέσα στην επόμενη περίπου μία ώρα θα σας παρουσιάσουμε σε fast forward ορισμένες από τις δράσεις του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, διαχρονικά, αλλά με ιδιαίτερη έμφαση στις πιο πρόσφατες δωρεές μας. Αυτές δηλαδή που το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος ενέκρινε στην τελευταία του συνεδρίαση μόλις το μήνα που μας πέρασε. Ιδιαίτερη αναφορά και συζήτηση θα γίνει και αναφορικά με την νέα πρωτοβουλία, τη νέα μεγάλη δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος στον τομέα της υγείας. Και όλη η σημερινή εκδήλωση έχει ως επιπλέον σκοπό να σας συστήσει τη νέα μας προσπάθεια, τους διαλόγους. Και έχει γι' αυτό το λόγο στηθεί και στην αντίστοιχη μορφή. Οι διάλογοι ξεκινούν σήμερα και πρόθεσή μας είναι να επαναλαμβάνονται την Τρίτη Πέμπτη του κάθε μήνα, ζωντανά και ανοιχτή για το κοινό με προεγγραφή, στα γραφεία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Επιπλέον, οι διάλογοι θα μεταδίδονται ζωντανά μέσα από την ιστοσελίδα του Ιδρύματος, snf.org, ενώ στη συνέχεια η κάθε εκδήλωση θα είναι διαθέσιμη και ως βίντεο αλλά και ως podcast, στην περίπτωσή μας το ονομάζουμε SNFcast, από τα αρχικά του Ιδρύματος στα αγγλικά, διαδικτυακά. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν στον κόσμο του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος και σας καλούμε να έρθετε παρέα μας σε ένα ταξίδι εξπρές σε 113 χώρες και 4.000 προγράμματα. Στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος προσπαθούμε να ενισχύουμε με τις δωρεές μας εκείνους που με όραμα, αφοσίωση και σωστή διαχείριση εργάζονται για να αλλάξουν την κοινωνία μας προς το καλύτερο. Από το 1996 έχουμε πραγματοποιήσει χιλιάδες δωρεές συνολικού ύψους άνω των 2 δισεκατομμυρίων ευρώ σε περισσότερες από 110 χώρες. Πραγματοποιούμε δωρεές σε οργανισμούς σε όλο τον κόσμο. Ορισμένες από τις μεγαλύτερες δωρεές μας έχουν πραγματοποιηθεί στην Ελλάδα. Οι βασικοί τομείς στους οποίους εστιάζουμε είναι η τέχνης και ο πολιτισμός, η παιδεία, η υγεία και ο αθλητισμός και η κοινωνική πρόνοια. Οι δωρεές μας μπορεί να είναι μικρές και μεγάλες, αποκλειστικές ή συνεργατικές, μεμονωμένες και επαναλαμβανόμενες. Είμαστε ανοιχτοί σε όλους και μελετάμε αιτήματα καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Στην Ελλάδα, επιπλέον των υπολείπων δωρεών μας, συνεχίζουμε να ανταποκρινόμαστε στις έκτακτες ανάγκες των τελευταίων ετών. Έχουμε σχεδόν ολοκληρώσει 3 πρωτοβουλίες δωρεών ύψους 300 εκατομμυρίων ευρώ που στοχεύουν στην ενίσχυση και ανακούφιση της ελληνικής κοινωνίας από τις συνέπειες της κρίσης. Στο εξωτερικό, ορισμένες από τις πιο σημαντικές δωρεές μας είναι η δωρεά στο Πανεπιστήμιο Johns Hopkins στις Ηνωμένες Πολιτείες για τη δημιουργία του Σταύρος Νιάρχος Foundation Agora Institute, ένα διεπιστημονικό κέντρο με σκοπό να προωθήσει το διάλογο και τη συμμετοχή των πολιτών στα κοινά σε παγκόσμιο επίπεδο. Η δωρεά προς το Πανεπιστήμιο Rockefeller στη Νέα Υόρκη για τη δημιουργία του Σταύρος Νιάρχος Foundation David Rockefeller River Campus, μιας νέας διευρυμένης πανεπιστημιούπολης. Η δωρεά προς τη Δημόσια Βιβλιοθήκη της Νέας Υόρκης για την πλήρη ανακαίνιση του κεντρικού δανειστικού τμήματος, το οποίο από το 2020 θα ονομάζεται Σταύρος Νιάρχος Foundation Library. Στηρίζουμε προγράμματα που συμβάλλουν στη συνεργασία μεταξύ του δημοσίου και ιδιωτικού τομέα για την αποτελεσματική υποστήριξη του κοινού καλού. Το πιο πρόσφατο παράδειγμα δωρεάς μας προσφορής του δημοσίου είναι η πρωτοβουλία για την ενίσχυση του τομέα της υγείας στην Ελλάδα με σειρά έργων υποδομών και εκπαίδευσης. Η μεγαλύτερη δωρεά του Ιδρύματος μέχρι σήμερα αφορά τη δημιουργία του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, όπου συνυπάρχουν η Εθνική Βιβλιοθήκη της Ελλάδος, η Εθνική Λυρική Σκηνή και το Πάρκο Σταύρος Νιάρχος. Το Κέντρο Πολιτισμού παραδόθηκε στην ελληνική κοινωνία το χειμώνα του 2017. Συνεχίζουμε να υποστηρίζουμε το Κέντρο Πολιτισμού με δωρεές για την πραγματοποίηση ανοιχτών εκδηλώσεων δωρεάν για όλους και την ομαλή λειτουργία του. Κάθε Ιούνιο διοργανώνουμε και φιλοξενούμε στο Κέντρο Πολιτισμού το ετήσιο Διεθνές Συνέδριο για την Κοινοφελή Δράση και το Summer Nostos Festival. Η μηνιαία σειρά εκδηλώσεων Διάλογοι είναι μια νέα προσπάθεια ενίσχυσης της ανοιχτής συζήτησης, παρουσιάζοντας ζωντανά και διαδικτυακά ανθρώπους που με το έργο τους εμπνέουν.
Στόχος μας είναι να προσφέρουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, να βοηθήσουμε όσο περισσότερο μπορούμε να γίνει ο κόσμος μας ένα καλύτερο μέρος για να ζεις και να δημιουργείς. Αυτοί είμαστε λοιπόν, μέσα σε λίγες εικόνες και πολλούς αριθμούς. Σήμερα επιλέξαμε να εστιάσουμε στις πιο πρόσφατες δωρεές μας, επομένως αυτά που θα δείτε είναι ένα δείγμα μόνο της δουλειάς μας, αλλά είναι αρκετά αντιπροσωπευτικό. Στη σκηνή μαζί μας βρίσκονται οι διαχειριστές δωρεών του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Η Μυρτώ, ο Σπύρος, η Ρόζαλιν, η Ελένη, η Αρίστη, ο Χρήστος, η Ελίνα, ο Πάνος και η Άννα Μαρία. Είναι για τους περισσότερους από εσάς που έχετε ήδη έρθει σε άμεση επαφή με το έργο του Ιδρύματος, οι πρώτοι άνθρωποι που μαζί τους συζητήσατε τη σκέψη που κάνατε για το πώς θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε. Μοιραστήκατε μαζί τους τις ιδέες σας για το πώς θα μπορούσατε να υλοποιήσετε ένα στόχο, ένα όραμα του οργανισμού σας. Είναι σήμερα εδώ, τώρα μαζί μας, για να σας εκφράσουν με λίγες λέξεις τα συναισθήματα που η κάθε νέα συνεργασία γεννά στους ίδιους. Στη συνέχεια, ο Γιάννης Ζερβάκης και ο Στέλιος Βασιλάκης, ο Διοικητικός Διευθυντής του Γραφείου της Αθήνας και ο Διευθυντής Προγραμμάτων και Στρατηγικής αντίστοιχα του Ιδρύματος, θα έρθουν κοντά σας για να συνεχίσουμε το διάλογο. Και κατόπιν θα καλέσουμε εδώ κοντά μας στη σκηνή τους εκπροσώπους των δωρεοδόχων οργανισμών, δηλαδή τους στενούς μας συνεργάτες, για να συζητήσουν τόσο μεταξύ τους όσο και μαζί σας. Μυρτώ. Σε αυτό το γυροκομείο μπαίνεις και χαίρεσαι. Σε υποδέχεται πρώτη Κατερίνα με κονιστή ουρά, πρώην αδέσποτη, νυν ευτυχής. Ο προάβλος χώρος πολυχρωματιστός και εσωτερική χώρη ανοιχτόκαρδη. Οι άνθρωποι χαμογελαστοί, τόσο όσοι φροντίζονται όσο και όσοι φροντίζουν. Είναι ένα γυροκομείο με στενές ανθρώπινες σχέσεις, ανοιχτό στην κοινωνία, που δεν μοιάζει με τα άλλα. Τελικά, δεν είναι τόσο θέμα χρημάτων, όσο θέμα νοοτροπίας και ανθρωπιάς. Πάνω από 10% του πληθυσμού στην Ελλάδα είναι άνθρωποι με αναπηρία. Κι όμως σπάνια τους συναντάμε. Γιατί? Μέσω των εκπαιδευτικών προγραμμάτων ενημέρωσης και εξοικείωσης με την αναπηρία, ο ΣΚΕΠ παλεύει με το στίγμα και δημιουργεί μια κοινωνία ανοιχτή, όπου όλοι αισθάνονται και είναι πραγματικά ισότιμοι και αποδεκτοί. Μια κοινωνία που τους ανθρώπους με αναπηρία δεν τους κρύβει, τους θαυμάζει. Στη Νέα Έφεσο Πιερίας ζει μια κοινότητα νέων ανθρώπων διαφορετικών, στη πιο δύσκολη στιγμή της ζωής τους. Τους ενώνει όμως ένας κοινός σκοπός, να απεξαρτηθούν πλήρως από τις ψυχοδραστικές ουσίες και να επιστρέψουν νηφάλιοι στις οικογένειές τους, την επαγγελματική τους απασχόληση, στη ζωή τους. Στον Ξενώνα, οι νέοι αυτοί βρίσκουν μια δεύτερη οικογένεια που τους υποστηρίζει στη πιο σημαντική τους μεταμόρφωση. Θα την θυμάμαι πάντα και θα την αφηγούμε σε όλη μου τη ζωή. Η εκδρομή αυτή ήταν για μένα μια πολύ δυνατή εμπειρία. Ο Φάνης, από το Αρσάκιο Θεσσαλονίκης, ταξίδευσε στο Auschwitz στο πλαίσιο των εκπαιδευτικών βιωματικών προγραμμάτων του Εβραϊκού Μουσείου Ελλάδας. Η ταινία της ομάδας του βραβεύτηκε στο διαγωνισμό του Υπουργείου Παιδείας και ήταν το εισιτήριο για αυτή τη μοναδική εμπειρία. «300 υποψηφιότητες, 60 χώρες, 2 μόνο νικητές». Το Global Leadership Prize του Ιδρύματος Thalberg επαναπροσδιορίζει τη σύγχρονη αντίληψη για την έννοια της ηγεσίας και αναδεικνύει σπουδαίες φυσιογνωμίες, των οποίων η ηθική, η καινοτόμος και η θαραλέα ηγετική παρουσία μεταμορφώνει τη ζωή χιλιάδων ανθρώπων παγκοσμίως. Μαθητές στη Μυτιλήνη δείχνουν στην πράξη την ελληνική φιλοξενία και μαγειρεύουν για τους πρόσφυγες. Παιδιά από το Ειδικό Δημοτικό Σχολείο Τυφλών Καλιθέας καταθέτουν τις προτάσεις τους στο Δημοτικό Συμβούλιο της Καλιθέας για θέματα προσβασιμότητας των ατόμων με προβλήματα όρασης. Ενώ μαθητές στη Μήλο αναλαμβάνουν την πρωτοβουλία για τη δημιουργία του Μουσείου του Αλατιού, σε μια προσπάθεια να αναδείξουν το νησί τους, την ιστορία του και την ομορφιά του.
Αυτά είναι μόνο λίγα από τα πολλά παραδείγματα παιδιών που μέσα από τις πράξεις τους μας προτρέπουν να γίνουμε εμείς πρώτα η αλλαγή που θέλουμε να δούμε σε αυτόν τον κόσμο. Βοηθούμε τα παιδιά με αναπηρία στη Ζάμπια να ξεπεράσουν το βαρύ κοινωνικό στίγμα και να ζήσουν μια παραγωγική ζωή, εφαρμόζοντας επιτυχημένες εκπαιδευτικές πρακτικές ένταξης. Περισσότερο από 750 παιδιά σε 30 σχολεία εντάσσονται πλήρως στο εκπαιδευτικό σύστημα της χώρας, το οποίο προσαρμόζεται ανάλογα για να ανταποκριθεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Σε κάθε μονάδα εντατικής θεραπείας, το ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό καθημερινά έρχεται αντιμέτωπο με τη μάχη για τη ζωή ενάντια στο θάνατο. Σε μια παιδιατρική ή νευρολογική ΜΕΘ, η αγωνία και τα συναισθήματα γίνονται ακόμα πιο έντονα, ακόμα πιο δύσκολα. Η πνοή προσπαθεί ώστε οι μικροί πολύτιμοι ασθενείς να έχουν πρόσβαση σε επίγουσα ιατρική βοήθεια, αλλά και το προσωπικό της κάθε μονάδας να έχει τα απαιτούμενα εργαλεία για να επιτελέσει το σημαντικό έργο του. Η τεχνολογία στην ιατρική έχει προοδεύσει τόσο, ώστε ο σωστός, αξιόπιστος εξοπλισμός να μπορεί να κάνει τη διαφορά. Μια ιστορία ναυταθλητισμού που ξεκινά το 1950 και συνεχίζεται αδιάκοπα μέχρι σήμερα. Ένα κύτταρο ερασιτεχνικού αθλητισμού που υπηρετεί σταθερά το αξίωμα κάθε νέο παιδί στον αθλητισμό σημαίνει ένα λιγότερο κοινωνικά απομονωμένο παιδί. Εκεί λοιπόν στο Βόλο έχουν μαζευτεί πολλά παιδιά. Έχουμε τη χαρά να συνεργαστούμε με ανθρώπους σοβαρούς που με νοικοκυροσύνη επιτελούν το έργο τους. Έργο πρωτίστως κοινωνικό, που όμως ως συγκοινωνούντα δοχεία μέσα από αυτό ξεπηδούν μεγάλες διακρίσεις. Ολυμπιονίκες, παγκόσμιοι, πανελλήνιοι. Η δική μας συμβολή σε αυτό έρχεται ως μια μικρή επιβράβευση των κόπων των νέων αθλητών που τιμούν τη χώρα μας διεθνώς. Τα κορίτσια είναι ροκ και η μουσική έχει να μας μάθει πολλά. Ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα στο Μπρούκλιν που μαθαίνει σε νέες μαθήτριες να συνθέτουν τραγούδια και να εμφανίζονται ζωντανά στη σκηνή, αναπτύσσοντας έτσι δεξιότητες ηγεσίας, συνεργασίας και δημιουργικής σκέψης. Εγώ είχα έρθει με το σχολείο μου. Περάσαμε τέλεια. Ήμουν στην κόκκινη ομάδα που βγήκε δεύτερη. Όλα τα αγωνίσματα ήταν εκπληκτικά. Εύχομαι να ξανάρθουμε. Μου άρεσε πολύ το άλμα επί κοντό. Ήταν μια τέλεια εμπειρία. Θα ήθελα να ξαναπάω. Μου άρεσε πολύ η ρωμαϊκή στοά και από τα αθλήματα το κοντάρι. Μου άρεσε που όλα τα παιχνίδια ήταν ομαδικά. Η Ναταλία, ο Γιώργος, η Αλεξία και άλλα 145.000 παιδιά από όλη την Ελλάδα τρέχουν στο Καλιμάρμαρο, γνωρίζουν τον κλασικό αθλητισμό, μαθαίνουν να αγαπούν την ιστορία, τον πολιτισμό και τις αρχές του αθλητισμού μέσω του παιχνιδιού που προσφέρει το Kids Athletics της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής. Νέοι άνθρωποι από όλη την Αφρική αποκτούν φωνή και μιλούν με θάρρος για όλα αυτά που τους απασχολούν, για όλα αυτά που σκέφτονται. Εκπαιδευόμενοι στη ραδιοφωνική παραγωγή, ξεκινούν σημαντικές συζητήσεις για ζητήματα όπως ο HIV, η εφηβεία, οι διαπροσωπικές σχέσεις και αποκτούν εμπειρίες που τους αλλάζουν τη ζωή και αλλάζουν και την κοινωνία. Τι λέει η κυρία Πετρούλα με τόσο ενθουσιασμό? Μία ιστορία από τα παλιά, μόνο με γεύση σοκολάτα. Τι περιμένει η κυρία Αλεξάνδρα στο δωμάτιό της? Να ακούσει το αγαπημένο της τραγούδι. Τι κάνει η κυρία Ευαγγελία με τόσα χαρτόνια? Ετοιμάζει τις χριστουγεννιάτικες κάρτες, μέρες που είναι. Και γιατί ο κύριος Νίκος φοράει αθλητικά? Μα φυσικά για να χορέψει με ρυθμό. Η τρίτη ηλικία έχει δικαίωμα και είναι μέσα στο όνειρο. Το πρόγραμμα της 7-Eleven είναι μέρος του. Ακούγουμε? Ναι. Καλησπέρα και από εμένα. Στέλιο. Καλησπέρα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό που είδατε. Δουλέψαμε πολύ για κάτι διαφορετικό αυτή τη φορά. Μας έχετε συνηθίσει να παρουσιάζουμε πολύ διαφορετικά τις δωρεές μας, αλλά σκεφτήκαμε αυτό που συνήθως λένε ότι κάποιος μπορεί να πει κάτι και να ξεχαστεί.
κάποιος μπορεί να κάνει κάτι, να ξεχαστεί και αυτό επίσης. Αν όμως νιώσεις κάτι μέσα σου, αυτό γίνεται βίωμα και μένει για πάντα μαζί σου και σ' αλλάζει. Αυτό θέλαμε λοιπόν να σας επικοινωνήσουμε. Να σας επικοινωνήσουμε πώς νιώθουμε εμείς όταν ερχόμαστε αντιμέτωποι με πολλούς από εσάς που είστε σήμερα εδώ μέσα, αλλά και επίσης πώς νιώθετε κι εσείς. Είναι μια σχέση συνεργασίας, μια σχέση που αφορά δύο. Απλά ήθελα να πω ότι αυτά που είδατε στην οθόνη και αυτά που παρουσίασαν οι συνάδελφοι είναι απλά δείγματα της δουλειάς, μικρά δείγματα της δουλειάς του Ιδρύματος, η οποία είναι πολυδιάστατη και ακουμπά πλέον πάνω από 113 χώρες ανά την Ιφίλιο. Ενδεικτικά και μόνο, στην πιο πρόσφατη συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου τον Οκτώβριο εγκρίθηκαν 67 δωρεές, 23 στην Ελλάδα και 34 στο εξωτερικό, συνολικής αξίας περίπου 22 εκατομμυρίων. Λοιπόν, και τώρα διάλογοι. Το κύριο μέρος. Είπαμε, μιας και έχουμε σήμερα όλους εσάς εδώ, να τιμήσουμε τους διαλόγους, ξεκινώντας έναν διάλογο μαζί σας. Το θέμα του διαλόγου είναι το εξής. Έχουμε λίγο χρόνο και θα το τρέξουμε, αλλά θα το τρέξουμε όμορφα και θα πρέπει να μας βοηθήσετε σε αυτό. Το θέμα του διαλόγου είναι τι είναι πιο σημαντικό, το τι κάνω ή πώς το κάνω. Και αν μιλάμε για μας στο Ίδρυμα, τι είναι πιο σημαντικό, τι δωρεά θα κάνουμε ή πώς θα την κάνουμε. Και αν μιλάμε για μια απόφαση στη ζωή μας, τι είναι πιο σημαντική, η απόφαση αυτή καθ' αυτή ή πώς θα φτάσουμε να υλοποιήσουμε αυτή την απόφαση. Και ξεκινάω. Τι ή πώς. Πώς. Στράτο. Τι ή πώς. Τι. Τι ή πώς. Νομίζω ότι είναι και τα δύο εξίσου σημαντικά για να έχει κανείς τα αποτελέσματα που επιθυμεί. Μάλιστα. Ευχαριστώ. Κύριε Ψάκα, τι ή πώς. Αν δεν αρχίσεις με το τι και δεν βγάλεις σωστά το πώς, δεν πραγματοποιείται αυτό που θέλεις. Ωραία. Τι ή πώς. Πώς. Τι ή πώς. Εννοείται πώς. Τι ή πώς, Βάλια. 40-60. Για μια ανάλυση παρακαλώ σε αυτό. Λίγο περισσότερο προς το πώς, λίγο περισσότερο στη διαδρομή από ότι στον προορισμό. Ναι, σας πιάσαμε λίγο εξαπίνης, οπότε τώρα που κάνετε κι εσείς λίγο μαζί μας το δικό σας training στη δημόσια ομιλία, λίγο πιο δυνατά για να σας ακούμε όλοι, αν γίνεται. Θα κατέβω να πάρω και πιο σημαντικές, έτσι. Κύριε Πολάκη, τι ή πώς. Ψευτοδήλημα, γιατί έχει να κάνει και το γιατί σκοπό το κάνεις. Νομίζω ότι στη φάση που είμαστε χρειαζόμαστε και ένα πολύ σαφές όραμα, όπως είπατε κι εσείς. Άρα, ο στόχος πρέπει να είναι απολύτως τεκμηριωμένος και συνεκτικός, αλλά νομίζω ότι χρειαζόμαστε και ένα άλλο τρόπο για το πώς σχεδιάζουμε, για το πώς υλοποιούμε, για συνθήκες διαφάνειας, έντιμης διαχείρισης και αποτελεσματικής παρέμβασης. Τον πρόεδρό μας δεν θα το ρωτήσω, θα είναι στημένο. Το τι είναι σίγουρα πολύ σημαντικό, αλλά νομίζω ότι το πώς είναι ακόμα πιο σημαντικότερο. Και κύριε Θεοδωρόπουλε, και μετά θα περάσω τη σκητάλη στον κύριο Βασιλάκη. Τεράστια η προσφορά του Ιδρύματος σε όντως τομείς κοινωνικούς. Ακόμα... Δεν μιλάμε για αυτό, μιλάμε για το τι ή το πώς. Το τι ή το πώς. Τι είναι πιο σημαντικό. Το πώς. Ωραία. Στέλιο. Λοιπόν, τι, πώς ή μήπως ξεχνάμε κάτι άλλο πολύ βασικό το οποίο θα θέλατε να ρωτήσετε. Είναι αυτές οι βασικές ερωτήσεις που πρέπει να ρωτάμε ή υπάρχει και κάτι άλλο. Επίσης προσπαθώ να βρω τη γυναίκα του Γιάννη να τη ρωτήσω τι και πώς, αλλά νομίζω ότι κρύβεται. Φάδερ Τόμας. Τι ή πώς. Νομίζω ότι το πώς είναι σημαντικότερο. Παρόλο ότι δεν αποκλείομαι το ότι σημασία δηλαδή στο πώς θα έδιδα εγώ ιδιαίτερα σαν κληρικός, στο πώς φτάνει αυτό στον αποδέκτη. Εκεί θα ήθελα περισσότερο να πω. Ωραία. Αλέξανδρε, θα πω. Πώς και γιατί. Στέλιο, επαναλαμβάνεις από το μικρόφωνο για να ακούμε και από το ίντερνετ. Αλέξανδρε, τι ή πώς. Πώς και γιατί. Έλλη, Παγκάλου, τι ή πώς. Και πάρει και το μικρόφωνο για να ακούγεις στο διαδίκτυο.
Νομίζω και η αιτία και ο τρόπος που φτάνει στο αποτέλεσμα είναι εξίσου σημαντικά. Οπότε συνέργεια και επίσης γιατί. Και για να πάω και στους ανθρώπους τους οποίους δεν γνωρίζω. Τι ή πώς. Πώς. Τι ή πώς. Δεν ξέρω. Αποδεκτό. Τι ή πώς. Εγώ θα έδινα μεγάλη έμφαση στο τι. Γιατί αν έχουμε βρει το τι, είμαστε πολύ τυχεροί. Το πώς το βρίσκουμε στην πορεία. Τι ή πώς. Θα πρόσθετα και ποιος. Τι, πώς, ποιος. Γιάννη, σε σένα πάλι. Λοιπόν, δεδομένου δεν έχουμε, όπως είπα, πολύ Μετρήσατε. Μετρήσαμε. Θέλω να πιστεύω ότι κέρδισε το πώς. Γιατί στο γραφείο η ομάδα που εκπροσωπώ εγώ υλοποιεί κυρίως, ενώ η ομάδα του Στέλιου, αυτό δεν σας το βάλαμε στο τραπέζι, γιατί θα ήταν λίγο πιο προσωπικό. Ο Στέλιος ασχολείται με το τι και το γιατί. Τι θα κάνουμε, γιατί θα το κάνουμε, τι αντίκτυπο θα έχει αυτό. Υπάρχει και μια άλλη ομάδα ανθρώπων μες στο Ίδρυμα, η οποία ασχολείται με το πώς θα υλοποιήσουμε αυτό που θα φέρει η ομάδα του Στέλιου στο γραφείο. Με ποιους όρους, τι θα γίνει, πόσο καλά θα γίνει. Τώρα, για να απαντήσουμε στο ερώτημα πώς το βλέπουμε εμείς από τη δική μας πλευρά. Για μας είναι και τα δύο εξίσου σημαντικά. Είναι ψευτοδίλημμα. Ο αναπληρωτής υπουργός είχε δίκιο. Και τα δύο είναι εξίσου σημαντικά. Γιατί? Γιατί αν το τι είναι σημαντικό και το πώς είναι σωστά σχεδιασμένο, τότε έχει το βέλτιστο δυνατό αποτέλεσμα. Για μας, εδώ που είμαστε σήμερα, αυτός ο χώρος είναι το βέλτιστο τι και πώς. Είναι ένας χώρος ο οποίος πραγματικά τον έχει πολύ ανάγκη αυτή η χώρα και νομίζω με τον τρόπο που τον υλοποιήσαμε, δείξαμε ότι μπορείς να καταφέρεις πράγματα με σωστό τρόπο, σε σύντομο χρονικό διάστημα και με σωστούς προϋπολογισμούς. Άρα και το τι και το πώς είναι εξίσου σημαντικά και όταν μάλιστα έχεις και δύο ομάδες, όταν το τι και το πώς έχει να κάνει με έναν άνθρωπο, αν εγώ αποφασίζω και το τι και το πώς, τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά. Όταν το τι το αποφασίζει άλλος και το πώς κάποιος άλλος, εκεί έρχεται ο τρίτος παράγοντας που ενδεχομένως ξεπερνάει τους άλλους δύο. Ο παράγοντας αυτός είναι η συνεργασία. Αν ο Στέλιος και εγώ, οι ομάδες, δεν συνεργάζονται αρμονικά, τίποτα δεν θα ήταν εφικτό. Αυτό που μας απασχολεί όλους στο Ίδρυμα, στο σύνολό του, όχι μόνο το τμήμα των προγραμμάτων, είναι το αν η φιλανθρωπία ως πράξη είναι επιστήμη ή τέχνη. Δηλαδή, πώς αποφασίζει κανείς ποιες δωρεές να κάνει. Βασίζεται απλά και μόνο σε νούμερα, εκφράζουν οι αριθμοί και μόνο την πραγματικότητα, αποφασίζεις μόνο με αυτούς. Είναι και ταυτοτέχνη. Ή υπάρχουν και διάφοροι άλλοι παράγοντες οι οποίοι δεν είναι τόσο απτοί και σε οδηγούν στο να πάρεις κάποιες αποφάσεις. Είναι ένα πάρα πολύ βασικό ερώτημα. Τη σημερινή εποχή τείνουμε να δίνουμε πολύ μεγάλη προσοχή στα νούμερα. Άρα ο ρόλος μας στο Ίδρυμα είναι να δούμε τη φιλανθρωπία και ως τέχνη. Να κοιτάξουμε τους ανθρώπους, να κοιτάξουμε το χαρακτήρα τους, να κοιτάξουμε πώς αγγίζουν τους ανθρώπους στην κοινωνία και να πάρουμε αποφάσεις με βάση αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Εμείς σας ευχαριστούμε γιατί ήσασταν πολύ σύντομοι. Αλλαγή σκητάλης τώρα και τη θέση των συναδέλφων μου παίρνουν οι εκπρόσωποι ορισμένων από τους πιο πρόσφατους δωρεοδόχους του Ιδρύματος. Σας ευχαριστούμε. Σας καλωσορίζουμε. Μαζί μας για να συζητήσουν είναι ο διοικητής του 401 Γενικού Στρατιωτικού Νοσοκομείου Αθηνών και ιατρός καρδιολόγος, υποστράτηγος Παναγιώτης Κωτιλέας. Ο διευθυντής της εναλλακτικής σκηνής, της Εθνικής Λυρικής Σκηνής, κύριος Αλέξανδρος Ευκλήδης, η κυρία Μυρσίνη Μαλακού, βιολόγος και διευθύντρια της Εταιρείας Προστασίας Πρεσπών, ο ορθοπαιδικός γιατρός και πρόεδρος του Οργανισμού Αναγέννηση και Πρόοδος, που υλοποιεί πολλές δωρεές του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος τόσο στον ιατρικό όσο και στον αθλητικό τομέα, κύριος Παναγιώτης Κουλουβάρης, η κυρία Χριστίνα Βασιλικού, υπεύθυνη εξυπηρέτησης επισκεπτών και κυρίως αρμόδια επίσης για τα προγράμματα πρακτικής άσκησης στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, η Νικολία Αποστόλου, υπότροφος του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος στη Σχολή Δημοσιογραφίας του Πανεπιστημίου Κολούμπια. Ακόμη περιμένουμε από στιγμή σε στιγμή τον κύριο Παναγιώτη Γιαννάκη,
πρόεδρου της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Προπονητών Καλαθοσφαίρισης. Μόλις με το καλό προσγειωθεί από την Κωνσταντινούπολη, είχαν χθες τον αγώνα η ομάδα του Άρης με την Μπεσίκτας. Δυστυχώς, δεν ήταν καλά τα νέα σε αυτό το μέτωπο. Από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, για να συζητήσουν μαζί τους και για να μεταφέρουν και τις δικές σας ερωτήσεις, η Εύα Πολυζογοπούλου και ο Πάνος Παπούλιας από το Τμήμα Διαχείρισης Δωρεών του Ιδρύματος. Μέσα από το σύνδεσμο που βλέπετε και στην οθόνη, www.snf.org/questions, μπορείτε να μας στέλνετε τις ερωτήσεις σας. Ο Πάνος και η Εύα θα τις παρακολουθούν για να τις εντάξουν στο διάλογο. Και επειδή μία εικόνα είναι 1000 λέξεις, πάμε να δούμε 5 από τις νέες δωρεές μας, μία για κάθε τομέα δράσης του Ιδρύματος και ενδιαμέσως να ακούσουμε τις σκέψεις των συνεργατών μας επί σκηνής. Ο πρώτος σταθμός μας βρίσκεται εδώ δίπλα και είναι η εναλλακτική σκηνή της Εθνικής Λυρικής Σκηνής. Καλημέρα, Αλεξανδρέ. Τι κάνεις αυτή τη στιγμή? Είναι Κυριακή πρωί και ετοιμάζομαι να κατέβω στην σκηνή, στην εναλλακτική σκηνή, για την παράσταση της όπερας για παιδιά του Θοδωρή Αμπαζή, «Ο πρίγκιπας Ιβάν και το πουλί της φωτιάς». Είναι μια παραγγελία της εναλλακτικής σκηνής. Ελάτε μαζί μου. Πώς είναι να είσαι διευθυντής της εναλλακτικής σκηνής? Όπως σας είπα, είναι Κυριακή πρωί και είμαι στο γραφείο. Η εναλλακτική σκηνή είναι νεογέννητη και όπως κάθε νεογέννητο χρειάζεται φροντίδα κάθε μέρα, όλη μέρα, για να μπορέσει να σταθεί στα πόδια της. Ποιο είναι το καλύτερο κομμάτι της δουλειάς σου? Οι άνθρωποι. Λείπουν τώρα, αλλά αυτοί είναι. Και το χειρότερο? Οι άνθρωποι. Οι 5 λέξεις που περιγράφουν την εναλλακτική σκηνή? Εκπαίδευση, κοινωνική ανταποδοτικότητα, σύγχρονη δημιουργία. Και οι 3 άξονες που θέλεις όλοι να ξέρουν? Η πολιτική παραγγελιών της εναλλακτικής σκηνής σε σύγχρονους Έλληνες συνθέτες, οι δράσεις μας για την εκπαίδευση και την κοινωνία και οι συμπαραγωγές μας με ομάδες μουσικού θεάτρου της ελεύθερης σκηνής. Πώς ένιωσες την πρώτη φορά που μπήκες στην εναλλακτική σκηνή? Η πρώτη φορά που μπήκα στην εναλλακτική σκηνή ήταν ακόμη στα μπετά, όπως λέμε. Όταν την είδα πια ολοκληρωμένη, αισθάνθηκα τη ζεστασιά του χώρου και θαύμασα την εξαιρετική της ακουστική. Ποια ημέρα από τη δουλειά σου εδώ θα μείνει για πάντα στη μνήμη σου? Σίγουρα η πρώτη παράσταση που έγινε στην εναλλακτική σκηνή και την εγγενίασε με έργα του Γιάννη Χρήστου, την οποία είχα την τιμή να σκηνοθετήσω. Ποιο πρόγραμμα της εναλλακτικής σκηνής είναι το αγαπημένο σου? Είναι όλα εξίσου αγαπημένα μου, γιατί δεν έχω κι άλλη επιλογή. Και για ποια δράση έχεις τη μεγαλύτερη αγωνία? Αισθάνομαι ανυπομονησία για την πρώτη παρουσίαση της όπερας «Ζήτα» του Μινά Μπορμπουδάκη, που βασίζεται στο μυθιστόρημα του Βασίλη Βασιλικού. Είναι μια όπερα που σχετίζεται με τη σύγχρονη τραυματική ιστορία και γι' αυτό την περιμένω με αγωνία. Πώς φαντάζεσαι την εναλλακτική σκηνή σε 10 χρόνια? Τη φαντάζομαι γεμάτη με κόσμο, με θεατές κάθε ηλικίας, καθώς και με καλλιτέχνες οι οποίοι θα παραματίζονται σε όλες τις μορφές του μουσικού θεάτρου. Και τι συμβουλή θα δώσεις στο διάδοχό σου? Θα τον συμβουλέψω να δώσει τις δικές του απαντήσεις στα δικά του ερωτήματα. Αυτό λογοκρίνεσαι? Ευτυχώς αρκετά. Πόσο τολμηρός γίνεσαι στη δουλειά σου? Δεν αισθάνομαι τολμηρός, ωστόσο πολύ συχνά με ρωτάν πώς τόλμησες. Κλασικό ή πειραματικό ή και τα δύο? Δεν νομίζω ότι στις μέρες μας αυτή η διάκριση έχει νόημα, ωστόσο θα έλεγα πως με ενδιαφέρει κάτι που θα είναι ζωντανό και παρόν. Χειροκρότημα ή περισυλλογή? Περισυλλογή μετά το χειροκρότημα. Τι συμβαίνει εκτός της εναλλακτικής σκηνής? Συμβαίνουν πάρα πολλά στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και αισθανόμαστε περήφανοι που είμαστε μέρος αυτού του νέου και φιλόδοξου αστικού πολιτιστικού πειράματος στην Αθήνα. Η κοινωνία στην εναλλακτική σκηνή ή η εναλλακτική σκηνή στην κοινωνία? Και τα δύο. Η εναλλακτική σκηνή είναι ένας χώρος, αλλά είναι και ένας νέος θεσμός, ο οποίος έχει την εκπαίδευση και την κοινωνική ανταποδοτικότητα στον πυρήνα του προγραμματισμού της. Ποιο είναι το ιδανικό κοινό για σένα? Είναι το κοινό που απολαμβάνει ένα έργο τέχνης για αυτό που είναι και όχι για αυτό που δεν είναι. Μουσική ή θέατρο?
Εύκολο. Μουσικό θέατρο. Τι απαντά σε κάποιον που σου λέει ότι δεν του αρέσει η όπερα? Εσύ χάνεις. Αγαπητέ Αλέξανδρε, η εναλλακτική σκηνή έχει κατεξοχήν στρέψει το ενδιαφέρον της στους νέους. Από τη μία προσπαθεί να δώσει βήμα σε νέους καλλιτέχνες και από την άλλη να προσελκύσει νεανικό κοινό που δεν γνωρίζει ακόμα τη λυρική. Αυτό φέρνει το ένα το άλλο. Και πώς είναι η λειτουργία στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος? Μπορεί να συνεισφέρει στην προσπάθεια? Ευχαριστώ, στρατηγέ. Η εναλλακτική σκηνή είναι και αυτή νέα. Είναι ένας νέος θεσμός, ο οποίος γεννήθηκε μαζί με τη νέα εποχή της εθνικής λυρικής σκηνής στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Ο θεσμός αυτός είναι, μπορούμε να πούμε, παιδί του Κέντρου Πολιτισμού και του ιδεολογικού και αισθητικού προτάγματός του, δηλαδή της προσβασιμότητας για όλους στον πολιτισμό και ειδικότερα στους νέους και τις αποκλεισμένες κοινωνικές ομάδες. Της ανοιχτής σχέσης του πολιτιστικού αγαθού με την κοινωνία, με όρους ωστόσο δημόσιου συμφέροντος και όχι εμπορικότητας. Με την υποστήριξη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, που είναι ο ιδρυτικός δωρητής της εναλλακτικής σκηνής και ο οποίος τώρα συνεχίζει αυτή την ιδρυτική δωρεά και για τα επόμενα χρόνια, η εναλλακτική σκηνή αλλά και το Τμήμα Εκπαιδευτικών και Κοινωνικών Δράσεων της Εθνικής Λυρικής Σκηνής μπορούν να εργαστούν προς κατευθύνσεις που δεν αποτελούσαν μέχρι σήμερα μέρος του αντικειμένου του οργανισμού. Οι τρεις βασικές κατευθύνσεις, οι οποίες από την αρχή αποφασίσαμε πως θα αποτελέσουν το αντικείμενο της εναλλακτικής σκηνής, είναι η εκπαίδευση, η κοινωνική ανταποδοτικότητα και η σύγχρονη δημιουργία, παραμένοντας βεβαίως πάντα κοντά στο αντικείμενο της λυρικής σκηνής, που είναι το μουσικό θέατρο. Δεν θελήσαμε να προτείνουμε κάτι, έναν πολιτιστικό προϊόν προς πάσα κατεύθυνση. Ως ένας νέος θεσμός, η εναλλακτική σκηνή επένδυσε στη σχέση τόσο με νέους καλλιτέχνες, όσο και με νέους θεατές. Άλλωστε, γνωρίζουμε πως οι ευκαιρίες στους νέους είναι η βασική προϋπόθεση ανάδυσης του καινούριου στην καλλιτεχνική δημιουργία και όχι μόνο. Ειδικά σε ένα τομέα όπως η λυρική τέχνη, που είναι λιγότερο ανεπτυγμένο στη χώρα μας και ουσιαστικά υποστηρίζεται από έναν μόνο θεσμό, από έναν μόνο πολιτιστικό φορέα, το άνοιγμα σε νέες καλλιτεχνικές περιπέτειες αλλά και σε ένα νέο κοινό είναι μονόδρομος. Ένας μονόδρομος που στην εποχή της εθνικής λυρικής σκηνής στο Κέντρο Πολιτισμού μπορεί να γίνει λεωφόρος. Από το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ανηφορίζουμε και κάνουμε στάση στο 401 Γενικό Στρατιωτικό Νοσοκομείο Αθηνών. Σημαντικός άξονας της δωρεάς μας εκεί είναι η κατά το μέγιστο δυνατό βαθμό πρόσβαση σε υπηρεσίες υγειονομικής φροντίδας για όλους. Πάμε να δούμε το επόμενο βίντεο. Γεια σας, κύριε Διευθυντά. Καλημέρα σας. Πώς αποφασίζει κανείς να γίνει στρατιωτικός γιατρός? Είναι ο συνδυασμός αγάπης προς την πατρίδα και τον άνθρωπο και επιθυμία για επαγγελματική καταξίωση. Γιατί καρδιολόγος? Γιατί έχεις την ψευδαίσθηση ότι σώζεις ζωές και γιατρεύεις καρδιές. Τι καθήκοντα επομίζεται ένας διοικητής? Ο διοικητής ασκεί την εξουσία με υπευθυνότητα, δικαιοσύνη, καθορίζει το όραμα του νοσοκομείου και όπως λέει ένας παλιός κανονισμός, ο διοικητής είναι υπεύθυνος για ό,τι πράττει και ό,τι δεν πράττει η μονάδα του. Τεχνολογία και άνθρωπος στην ιατρική, ποιος θα επικρατήσει? Ο Πρωταγόρας λέει «Πάντων χρημάτων μέτρων εστί άνθρωπος». Η τεχνολογία είναι ένα επίτευγμα ανθρώπινο και θα παραμείνει στην υπηρεσία και στα χέρια του ανθρώπου τα επόμενα χρόνια. Η καρδιολογία όταν ξεκινήσετε και η καρδιολογία σήμερα?
Η απόσταση που έχει διανυθεί είναι τόση όση από τον τηλέγραφο στο διαδίκτυο. Ένα περιστατικό στη μέχρι τώρα πορεία σας που δεν μπορείτε να ξεχάσετε. Το οξύ έμφραγμα ενός νεαρού αξιωματικού, η ανάταξή του στο αιμοδυναμικό εργαστήριο και η μετέπειτα σχέση που αναπτύχθηκε μεταξύ μας. Περιγράψτε μας το έργο της διακλαδικής κλινικής. Περισσότερες από 150 επεμβάσεις ανοιχτής καρδιάς, bypass, αντικαταστάσεις βαλβίδων, ανεβρίσματα ανιούς αορτής. Μια μεγάλη προσφορά στην κοινωνία και στις ένοπλες δυνάμεις. Πόσο σημαντική είναι η ύπαρξη του συγκεκριμένου τμήματος? Συνεπικουρεί το ΕΣΥ και αποτελεί ελπίδα για τα μέλη των ενόπλων δυνάμεων και την κοινωνία. Τι είναι για το γιατρό το τμήμα επιγόντων? Είναι ένα πεδίο μάχης σε καιρό ειρήνης. Η συνεργασία σας με το ΕΚΑΒ? Είναι συνεχής, αγαστή, 24 ώρες το 24ωρο. Αριστερά. Πώς φαντάζεστε το 401 σε 10 χρόνια? Πλήρως ανακαινισμένο, τεχνολογικά αναβαθμισμένο, με προσωπικό άριστα εκπαιδευμένο, αντάξιο των προσδοκιών μας. Ποια συμβουλή θα δίνατε στο διάδοχό σας? Να είναι ευπροσίγωρος, δίκαιος, αποφασιστικός και επίμονος. Τι σας δίνει κίνητρο? Το βλέμμα των ανθρώπων του νοσοκομείου. Μικρές ή μεγάλες αλλαγές? Μικρές σαν μέρος των μεγάλων. Γιατί είναι σημαντικό το τμήμα ακτινοθεραπείας στο 401? 300 ασθενείς το χρόνο και 7.500 θεραπευτικά πεδία ακτινοβολίας εκτελούνται στο 401 και στο Αττικό Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο. Οι πολίτες έχουν πρόσβαση? Το 66 με 70% των ασθενών είναι μη στρατιωτικό προσωπικό, ασφαλισμένοι του ΕΟΠΗ. Τι αλλαγές πρόκειται να γίνουν στο άμεσο μέλλον? Λειτουργία και εγκατάσταση σύγχρονου γραμμικού επιταχυντή, πλήρης αναβάθμιση του μαγνητικού τομογράφου σε σύγχρονο μοντέλο. Προσφορά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Το όραμά σας για το 401? Σύγχρονο, ποιοτικό, αποτελεσματικό, με αγάπη για τον συνάνθρωπο. Τι σας ξαφνιάζει, τι σας εκπλήσει? Με ξαφνιάζει δυσάρεστα η μικροψυχία και η αχαριστία, με εκπλήσει ευχάριστα η αισιοδοξία και η ευρηματικότητα των νέων. Τι θα θέλατε να γνωρίζουν οι πολίτες για τους στρατιωτικούς? Ότι παραμένουν πιστοί στο καθήκον τους, αντάξει της εμπιστοσύνης τους και έτοιμοι να προσφέρουν στη χώρα από οποιοδήποτε μετερίζει και αν ταχθούν. Τι συμβουλή θα δίνατε στους νέους? Να κυνηγούν το όνειρό τους, η δυσκολία φέρνει ευκαιρίες. Στρατηγέ, αν η πρόσβαση είναι σημαντική για το χώρο των τεχνών, πόσο σημαντική είναι για αυτόν της υγείας, που είναι και το ύψιστο αγαθό? Η έλλειψη αξιόπιστων υπηρεσιών υγείας και ο παροχημένος ιατρικός εξοπλισμός είναι ένας παράγοντας υγειονομικού αποκλεισμού για την κοινωνία. Όσον αφορά την πρώτη ερώτηση, είναι προφανές ότι η πρόσβαση στο χώρο της υγείας είναι το α και το ω. Πολλές φορές αποτελεί ζήτημα ζωής και θανάτου. Όσοι εργάζονται στα νοσοκομεία του ΕΣΥ το ζουν καθημερινά αυτό. Όσον αφορά το δεύτερο σκέλος, οπωσδήποτε
οι οποιασδήποτε ανεπάρκειες του συστήματος, είτε έχουν να κάνουν με τον παροχημένο εξοπλισμό ή με την δυσκολία στο ρεύμα ανεφοδιασμού, στα logistic, όλα αυτά είναι ένας έμεσος αποκλεισμός για τον χρήστη, για τον ασθενή. Εάν έχει χαλάσει ο αξονικός, τα κλεισμένα ραντεβού θα πάνε μετά από 3-4 μήνες. Πρακτικά ο ασθενής αποκλείεται. Στο 401 αυτό είναι ένας καθημερινός αγώνας. Προσπαθούμε να το αντιμετωπίσουμε με την προσπάθεια συντήρησης των παλαιότερων μηχανημάτων και την προσπάθεια αναβάθμισης και την προμήθεια νέου εξοπλισμού. Όπως όλα τα νοσοκομεία, έχουμε δεχθεί τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα στα εξωτερικά ιατρία και στα επίγοντα, μια μεγάλη πίεση του κόσμου, ο οποίος δεν έχει πλέον τη δυνατότητα να έχει πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας από τον ιδιωτικό τομέα και έρχεται στα νοσοκομεία. Προσπαθούμε λοιπόν να ανταποκριθούμε σε αυτή την πρόκληση κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο. 180 με 190.000 δεχόμαστε στα εξωτερικά ιατρία, 15 με 17.000 δεχόμαστε στα επίγοντα. Σε αυτή τη δύσκολη περίοδο λοιπόν έρχεται μια μεγάλη προσφορά, η δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, με έναν σύγχρονο γραμμικό επιταχυντή, ο οποίος θα εκτοξεύσει την προσβασιμότητα στις υπηρεσίες υγείας. Είναι γνωστό το πρόβλημα που υπάρχει με την θεραπεία με ακτινοβολίες των κακοήθων νεοπλασμάτων. Θα δώσει μια μεγάλη ευχέρεια σε ανθρώπους που περιμένουν 6 και 8 μήνες για να κάνουν μια θεραπεία κρισιμότατη για τη ζωή τους και οπωσδήποτε θα δώσει ελπίδα στον κόσμο. Πόσο σημαντική είναι στη ζωή ενός νέου ανθρώπου μία υποτροφία για να σπουδάσει στο Πανεπιστήμιο των Ονείρων του. Πόσο σπουδαία είναι η εμπειρία και η γνώση που φέρνει μαζί του. Και πόσο πολύ βοηθάει ένα νέο άνθρωπο η δυνατότητα να μαθητεύσει σε πρόγραμμα αμοιβόμενης πρακτικής άσκησης σε έναν οργανισμό όπως είναι το Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης της Νέας Υόρκης ή το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος στην Αθήνα του 21ου αιώνα και της κρίσης. Πιστεύουμε πολύ. Γι' αυτό το λόγο και συνεχίζουμε να στηρίζουμε αντίστοιχα προγράμματα και σήμερα ανακοινώνουμε επιπλέον μία δωρεά ύψους 11 εκατομμυρίων ευρώ για την υποστήριξη προγράμματος αμοιβόμενης πρακτικής άσκησης στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για 5 χρόνια. Μέσα από το πρόγραμμα αυτό, 950 νέοι άνθρωποι θα εργαστούν σε όλες τις λειτουργίες του Κέντρου Πολιτισμού. Ενδεικτικό επιπλέον της σχέσης αμοιβαίας εκτίμησης και εμπιστοσύνης που χτίζουμε διαχρονικά με τους υποτρόφους του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος είναι και το γεγονός ότι τα 2 προηγούμενα βίντεο που παρακολουθήσατε, αλλά και τα 3 που έπονται, τα επιμελήθηκε η Νικολία Αποστόλου, υπότροφος του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος στη Σχολή Δημοσιογραφίας του Πανεπιστημίου Κολούμπια. Ένας ακόμη υπότροφος του Ιδρύματος στην ίδια σχολή, ο Κώστας ο Ζαφυρόπουλος, ανακοινώθηκε ότι προ λίγων ημερών ότι είναι ο αποδέκτης του δημοσιογραφικού βραβείου Ελένη Βλάχου του 2017. Πάμε να δούμε το επόμενο βίντεο και συνεχίζουμε τη συζήτησή μας. Γεια σου, Κώστα. Καλησπέρα. Πώς ένιωσες όταν μπήκες για πρώτη φορά στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος? Εντυπωσιάστηκα από τον όγκο και από το πολυεπίπεδο της όλης κατασκευής. Ποιο είναι το αγαπημένο σου σημείο εδώ? Μπροστά από το κανάλ καφέ, γιατί έχουμε πανοραμική άποψη όλου του χώρου εδώ. Η πιο ευχάριστη αρμοδιότητα που είχες? Όταν ξενάγησα ξένους δημοσιογράφους. Η πιο δύσκολη? Όταν είχα άτομα με προβλήματα ακοής στις ξεναγήσεις, οπότε πρέπει να τα αντιμετωπίσω κάπως διαφορετικά. Πες μου 2 εφόδια που κέρδισες από αυτή την εμπειρία. Απέκτησα ακόμα μεγαλύτερη υπομονή και ανέπτυξα ακόμα περισσότερο τις επικοινωνιακές μου δεξιότητες. Καγιάκ στο κανάλι ή ανάγνωση με θέα στο φάρο? Ανάγνωση με θέα στο φάρο. Ποια είναι η ηλικία του πιο παλιού δέντρου στο πάρκο?
Μία ελιά περίπου 100 ετών και 3,5 μέτρα σε ύψος. Βιβλιοθήκη, όπερα ή πάρκο? Πάρκο, διαβάζοντας αγαπημένα βιβλία και ακούγοντας αγαπημένες μουσικές. Γεια σου, Χριστό. Γεια σου. Τι σημαίνει να έχει κερδίσει κάποιος υποτροφία στη Σχολή Δημοσιογραφίας του Πανεπιστημίου Κολούμπια? Όνειρο ζωής, όνειρο καριέρας. Ποιο ήταν το πιο ενδιαφέρον μάθημα που παρακολούθησες? Το είπαν Foundations of Data Journalism. Ξεκινάς από το 0 τον προγραμματισμό και μέσα σε 1,5 μήνα νιώθεις ότι είσαι ένας μικρός hacker. Το πιο απαιτητικό? Το ίδιο μάθημα. Ξεκινάς να διαβάζεις το homework μεσημέρι και τελειώνεις την ανάγνωση το απόγευμα. Τι από αυτά που έμαθες θα μπορούσες να εφαρμόσεις στην πράξη? Έχουμε ένα δικό μας website, το οποίο ανανεώνουμε με data stories. Σε ποιο μέρος της Νέας Υόρκης θα ήθελες να κάνεις αναμετάδοση μιας είδησης? Η είδηση κάνει το μέρος, όχι το μέρος στην είδηση. Εφημερίδα, τηλεόραση ή ίντερνετ? Αρθρογράφος εφημερίδα. Παιδικό μου όνειρο. Από παλιά το ήθελα και εκφράζομαι πολύ καλύτερα με το γραπτό λόγο. Όπως παλιά που αφήναμε ιδιόχειρα σημειώματα. Ωραία, δεν ήταν? Κλάρκ Κέντ ή Πίτερ Πάρκερ? Κλάρκ Κέντ. Ο άνθρωπος και Σούπερμαν, αν μην ήταν, θα ήταν φοβερός δημοσιογράφος. Πώς ένιωσες όταν σου ανακοίνωσαν πως έχεις επιλεχθεί για την πρακτική άσκηση? Έκπληξη και ενθουσιασμό. Ακόμα και όταν έχεις τις ενδείξεις, η έκπληξη είναι το πρώτο συναίσθημα. Και μετά ξεκινάνε τα σχέδια. Τι κάνει ένας επιμελητής έκθεσης στο MoMA? Ο ρόλος είναι πολύπλευρος, κυρίως όμως συγκεντρώνει έργα είτε από τη μόνιμη συλλογή είτε από νέους καλλιτέχνες. Δημιουργεί ένα αφήγημα προσκαλώντας τον επισκέπτη να ανακαλύψει πτυχές της ιστορίας της τέχνης, αλλά και να κάνει συνδέσεις με τη δικιά του ζωή και το περιβάλλον του. Αν η εμπειρία αυτή ήταν πίνακας του MoMA, ποιος θα ήταν? Κάποιος πίνακας του Rothko από τη δεκαετία του 50. Όσο πιο πολύ χρόνο αφιερώσεις σε αυτό, τόσο περισσότερα στοιχεία έχεις να ανακαλύψεις. Andy Warhol ή Henri Matisse? Matisse. Εξίσου πρωτοποριακή και οι δύο, έτσι είναι δίκαια η σύγκριση. Η αγαπημένη σου βόλτα στη Νέα Υόρκη? Στο Riverside Park, δίπλα από το ποταμό Hudson. Αν και πολύ κοντά στο Central Park, μια τελείως διαφορετική ατμόσφαιρα. Τι φέρνεις μαζί σου στην Ελλάδα? Πολλές και βαριές κούτες βιβλία, καταλόγους εκθέσεων, βιβλία ιστορίας τέχνης και αρχιτεκτονικής. Κάποια από τα οποία ακόμα ψάχνουν τη θέση τους στη βιβλιοθήκη και λίγο χρόνο στο Σαββατοκύριακο. Επένδυση στους νέους, λοιπόν. Η Νικολία συμμετείχε στο πρόγραμμα του Ιδρύματος Υποτροφιών για νέους δημοσιογράφους στο Πανεπιστήμιο Κολούμπια. Πες μας λίγο πώς ένιωσες, ποια ήταν η εμπειρία σου, τι αποκόμισες από αυτό? Μυρσίνη, σήμερα ο δημοσιογράφος δεν αρκεί να έχει μια πένα, ένα στυλό. Πρέπει να έχει πάρα πολλές δεξιότητες. Πρέπει να ξέρει να κάνει βίντεο, να μοντάρει, να ερευνά μεγάλες βάσεις δεδομένων. Οπότε το Κολούμπια συνδυάζει τις αρχές της κλασικής δημοσιογραφίας με αυτά τα νέα εργαλεία. Και αυτό μάθαμε. Ήμασταν 18 δημοσιογράφοι που πήγαμε αυτό το καλοκαίρι εκεί και η εμπειρία ήταν φοβερή. Χριστίνα, είσαι υπεύθυνη για την εμπειρία των επισκεπτών στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Πόσο στενή είναι η συνεργασία σου με τους νέους που συμμετέχουν στα προγράμματα μαθητείας στο Κέντρο Πολιτισμού και πόσο αμφίδρομη είναι η σχέση μεταξύ των μαθητευομένων και του οργανισμού? Η σχέση μας είναι σίγουρα πολύ στενή. Περίπου 35 νέοι ενσωματώνονται στην ομάδα του Visitors Experience, στην ομάδα μας, κάθε 6 μήνες. Αυτοί αποτελούν το πρόσωπο του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος προς τους επισκέπτες, αλλά και τα μάτια και τα αυτιά μας, γιατί είναι οι άνθρωποι που μας μεταφέρουν καθημερινά τις εντυπώσεις, αλλά και τις παρατηρήσεις των επισκεπτών. Βρίσκονται σε πολλά πόστα. Καλωσορίζουν και δίνουν πληροφορίες στους επισκέπτες. Κάνουν ξεναγήσεις μέσα στα κτίρια μας, αλλά και στο πάρκο. Νοικιάζουν ποδήλατα. Κάνουν μαθήματα υπολογιστών σε μεγαλύτερους ανθρώπους που δεν είχαν τη δυνατότητα να έρθουν σε επαφή με ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Υποδέχονται χιλιάδες μαθητές κάθε εβδομάδα. Και επίσης υποστηρίζουμε και τον προγραμματισμό μας, εξυπηρετώντας τους επισκέπτες. Νοικιάζουν ποδήλατα και κάνουν και εγγραφές σε νέα μέλη. Άρα είναι παντού. Όλο αυτό, όπως καταλαβαίνετε, χρειάζεται μεγάλο δέσιμο. Και εμείς πραγματικά επενδύουμε στο team building.
Εκτός από την αρχική τους εκπαίδευση που έχουν όταν έρχονται εδώ, έχουμε εβδομαδιαίες συναντήσεις που συζητάμε τι έχει συμβεί και τι περιμένουμε, καθημερινά reports, κάνουμε παιχνίδια, παίζουμε quiz, δημιουργούμε newsletters ανάλογα με τις περιστάσεις και έχουμε δημιουργήσει ακόμα και μία ομάδα στο WhatsApp, έτσι ώστε να είμαστε σε διαρκή επαφή για οτιδήποτε έκτακτο προκύπτει. Όπως συζητάμε συχνά με τα παιδιά, ο καθένας, ανάλογα με το πόσο ανοιχτός και πόσο πρόθυμος είναι, τόσο περισσότερα έχει να κερδίσει από αυτή την πρακτική άσκηση. Και είναι πολύ όμορφο να βλέπουμε νέους ανθρώπους που έρχονται εδώ με ελάχιστη και καθόλου εμπειρία, μέσα σε 6 μήνες, να είναι σε θέση να αντιμετωπίσουν απαιτητικές καταστάσεις. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι φέτος το Summer Nostos Festival, που πραγματοποιήθηκε τον Ιούνιο, που η ομάδα αυτή ήταν υπεύθυνη, συντόνισε τις υπηρεσίες θεατών και πήγε πολύ καλά. Βέβαια, θεωρώ ότι δεν είναι μόνο οι νέοι που κερδίζουν μέσα από αυτή τη διαδικασία, αλλά και το ίδιο το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Άλλωστε, είναι ένας νέος οργανισμός και όλοι μαζί συμβάλλουμε στη διαμόρφωσή του και στην εξέλιξή του. Επόμενος σταθμός, Θεσσαλονίκη. Από εκεί, ο Παναγιώτης Γιαννάκης, πρόεδρος του Συνδέσμου Ελλήνων Προπονητών Καλαθοσφαίρισης και οι συνεργάτες του εκπαιδεύουν νέους, πολλά υποσχόμενους προπονητές. Η φιλοσοφία της διαρκούς εκπαίδευσης, του Train the Trainer, μας κέντρισε το ενδιαφέρον και κάπως έτσι ξεκίνησε και αυτό το ταξίδι. Γεια σου, coach. Γεια σας. Coach ή παίκτης? Είναι δύο δραστηριότητες οι οποίες πραγματικά είναι συναρπαστικές. Σαν παίκτης το λάτρεψα και σαν προπονητής το αγαπάω πολύ, όπως και τους παίκτες μου. Τι κάνει το μπάσκετ μοναδικό? Το μπάσκετ είναι ένα παιχνίδι το οποίο πραγματικά μοιάζει με την καθημερινότητά μας, με τη ζωή μας, γιατί είναι ένα παιχνίδι που νομίζεις ότι μπορεί να τα κάνεις όλα μόνος σου, αλλά χρειάζεται πραγματικά καλούς συνεργάτες και να αναδεικνύεις τους συνεργάτες σου για να πετύχεις συγκλονιστικές νίκες και να βελτιώνεις ο ίδιος. Εάν δεν έπαιζες μπάσκετ, τι θα έκανες? Είναι λίγο δύσκολη αυτή η ερώτηση, γιατί πραγματικά είναι ένα σπορ το οποίο το λατρεύω. Θα ήμουν κοντά στον αθλητισμό, γιατί νομίζω ότι ο αθλητισμός προσφέρει πάρα πολλά στην κοινωνία και στους ανθρώπους. Τι σε παθιάζει στη δουλειά σου? Τι με παθιάζει? Η προσπάθεια σήμερα να αντιμετωπίσω τον τρόπο με τον οποίο σκέπτονται τα παιδιά, γιατί πραγματικά ο μεγαλύτερος αντίπαλος στο να βελτιωθεί κάποιος είναι το μυαλό μας. Τι θες να κληροδοτήσεις στις επόμενες γενιές? Την αγάπη τους για το παιχνίδι, για τον αθλητισμό, την αγάπη τους για τον συμπαίχτη τους και την αγάπη τους για τον αντίπαλό τους. Γιατί πραγματικά με αυτόν τον τρόπο θα γίνουν και καλύτεροι επαγγελματίες παίκτες, αλλά συγχρόνως και καλύτεροι άνθρωποι. Είσαι εθελοντής? Γιατί? Για να γίνεις αθλητής πρέπει να είσαι εθελοντής, γιατί η δουλειά σου ξεκινάει με την αγάπη σου και την εθελοντική δουλειά που κάνεις για να βελτιώσεις και τον εαυτό σου αλλά και την ομάδα σου. Αλλά νομίζω ότι η αγάπη σου αυτή σε κάνει να φτάσεις σε υψηλό επίπεδο και μπορεί να γίνεις και επαγγελματίας. Αυτή τη χαρά την είχα εγώ. Αλλά συγχρόνως είναι μια δουλειά η οποία δεν είναι σίγουρη, οπότε πρέπει να είσαι εθελοντής για να γίνεσαι καλύτερος. Τι σου έμαθαν οι εκπαιδευόμενοι σου? Πάρα πολλά. Οι εκπαιδευόμενοι μου είναι οι δάσκαλοι οι οποίοι πραγματικά αυθόρμητα σου δίνουν απαντήσεις σε πράγματα τους έχεις βάλει να κάνουν, σε βάζουν να σκεφτείς για πράγματα τα οποία με τις αντιδράσεις τους σου δείχνουν μέσα στο γήπεδο και κάθε μέρα μαθαίνεις. Τι κερδίζει κανείς ως μέλος μιας ομάδας? Πάρα πολλά. Νομίζω το πρώτο απ' όλα να ανακαλύψεις τον εαυτό σου. Το πώς συμπεριφέρεσαι όταν έχεις την μπάλα στα χέρια, το πώς συμπεριφέρεσαι όταν είσαι μακριά από την μπάλα, όταν αμήνεσαι, όταν συμπαραστέκεσαι στους συμπαίκτες σου, αν δεν συμπαραστέκεσαι, αν ευριάζεις με τις συμπεριφορές των συμπαικτών σου, αν είσαι ήρεμος, αν είσαι υπομονετικός. Είναι τρομερό παιχνίδι. Νίκη ή συμμετοχή? Νομίζω με τη συμμετοχή, η συμμετοχή περικλεί και την νίκη, γιατί αν συμμετέχεις, είναι σίγουρο ότι θα φτάσεις κάποια στιγμή και στη νίκη. Ποιος βάζει τρίποντο στη ζωή? Τρίποντο στη ζωή είναι μια έτσι ιδιαίτερη ερώτηση. Νομίζω ότι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος είναι σκληρός με τον εαυτό του και κάνει κάθε μέρα ό,τι μπορεί για να ανακαλύψει καινούριες δεξιότητες, συμπαραστέκεται στους συνεργάτες του γιατί ξέρει ότι αυτοί θα τον οδηγήσουν να ανακαλύψει περισσότερα πράγματα και βέβαια αγαπάει τους αντιπάλους του.
Γυράσκο ΑΕΔ διδασκόμενος. Φυσικά, κάθε μέρα. Κέντρο ή περιφέρεια? Αυτό είναι μια ιδιαίτερη ερώτηση. Όσον αφορά τον μπάσκετ, νομίζω ότι πρέπει να μάθεις να παίζεις τόσο με πρόσωπο, που σημαίνει ότι είσαι στην περιφέρεια, αλλά τόσο και με πλάτη. Αλλά νομίζω τα ίδια συμβαίνει και στη ζωή. Ποιο είναι το όνειρό σου? Το όνειρό μου είναι να κατορθώσω να παρακινήσω τον κόσμο, να ζει κάθε μέρα όσο το δυνατόν περισσότερο και να απολαμβάνει τη ζωή του και να προσπαθεί κάθε μέρα να ανακαλύψει καινούργιες δεξιότητες του. Γιατί ειλικρινά, μέσα από την προσπάθεια, θα κάνουμε νίκες στον αθλητισμό, αλλά και νίκες στη ζωή. Ποια είναι η συνταγή της επιτυχίας? Σκληρή δουλειά και υπομονή και επιμονή στο να ανακαλύπτουμε κάθε μέρα περισσότερα. Και τι συμβουλή θα έδινες στους νέους? Η συμβολή μου στους νέους είναι να μην αγαπάνε πολύ τον εαυτό τους, να είναι σκληροί, γιατί τότε πραγματικά θα τον αναδείξουν και θα βρουν πράγματα και ταλέντο που δεν το πιστεύουν ότι το έχουν. Ποιο σύνθημα σε εκφράζει? Μία πάσα κάνει δύο χαρούμενους. Σημασία έχει από πού ερχόμαστε ή πού πηγαίνουμε? Νομίζω ότι που πηγαίνουμε, γιατί πάντα αυτό μπορεί να βοηθήσει τους επόμενους να πατήσουν σε αχνάρια σου, τα οποία μπορεί να τους κάνει καλύτερα τη ζωή. Τι σε φοβίζει περισσότερο? Το άγριο πρόσωπο του ανθρώπου. Πώς μεταφέρεται η γνώση? Νομίζω ότι η γνώση μεταφέρεται με πράξεις, δηλαδή η καθημερινότητά σου να είναι τέτοια, ώστε αυτά που λες να είναι και στην πράξη. Τι πρέπει να αλλάξουμε για να πάμε μπροστά στο μέλλον? Να μάθουμε να σεβόμαστε πρώτα τον εαυτό μας και κατά δεύτερον να σεβόμαστε τους διπλανούς μας, γιατί μόνο τότε πραγματικά θα κάνουμε καλύτερη τη ζωή μας. Και χωρίς τι δεν μπορείς να ζήσεις? Καταλαβαίνετε ότι η οικογένειά μου πάντα είναι κάτι συγκλονιστικό και σημαντικό για μένα, αλλά βέβαια και οι συνάνθρωποι μου, γιατί αγαπώ τους ανθρώπους. Εντάξει, νομίζω ναι. Όπως καταλάβατε, σήμερα από την αρχή προσπαθήσαμε να κάνουμε λίγο πιο συμμετοχική τη διαδικασία και να δώσουμε το μικρόφωνο στους δωρεοδόχους, αλλά κάπου στην πορεία ζηλέψαμε, οπότε είπαμε να κάνουμε κι εμείς μερικές ερωτήσεις. Πανέρχομαι λοιπόν στη συζήτηση. Τάκη, υπήρξες αθλητής από μικρό παιδί και ταυτόχρονα και γιατρός στο επάγγελμα, οπότε θεωρούμε ότι είσαι ο κατάλληλος άνθρωπος να μας απαντήσει την ερώτηση του ποια είναι η σύνδεση τελικά αν υπάρχει μεταξύ αθλητισμού και ιατρικής και αν υπάρχει, πόσο τελικά την έχουμε ανάγκη αυτή τη σύνδεση στην Ελλάδα. Ευχαριστώ. Νομίζω από τα χρόνια του Ιπποκράτη ξέρουμε ότι ο αθλητισμός είναι το καλύτερο μέσο προάσπισης της υγείας. Εμείς ξεκινήσαμε ένα πρόγραμμα με αποκλειστική πρωτοβουλία και δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος από το 2014 και σε στενή συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας, ένα εθνικό πρόγραμμα πρωτοβάθμιας περίθαλψης σε 25 μικρά άγωνα νησιά. Δεν πίστευα τότε, αυτό που μου έλεγε ο πρόεδρος του Ιδρύματος, κ. Δρακόπουλος, τις παράπλευρες ωφέλειες που θα δεις μέσα από αυτό το πρόγραμμα. Διαπιστώσαμε λοιπόν, πέρα από τη συνήθη ιατρική πράξη, ότι έχουμε μεγάλο ποσοστό υπέρβανων και παχύσαρκων παιδιά στα νησιά, πάνω από 40%. Μόνο 3% ξέρουν ασφαλή κολύμβηση. Παντελή έλλειψη οργανωμένης αθλητικής δραστηριότητας. Ήρθε λοιπόν ένα άλλο κενό και θέλαμε να το καλύψουμε. Έτσι, εδώ και 4 χρόνια έχουμε οργανώσει αθλητική δραστηριότητα, εκμάθηση κολύμβησης, οργανωμένα αθλήματα με εκπαιδευμένους καθηγητές φυσικής αγωγής σε όλα αυτά τα νησιά. Δεν σταματήσαμε εκεί, προχωρήσαμε, είπαμε πρέπει να δημιουργήσουμε μέσα από το Πανεπιστήμιο ένα φορέα όπου θα είναι ένα κέντρο αναφοράς και για το γονιό που θα φέρει το παιδί του και να ξέρει ποιο άθλημα θα κάνει και πότε θα το κάνει και πώς θα το κάνει, αλλά και για τον υψηλό αθλητή όπου θέλει να βελτιώσει την απόδοσή του και να έχουμε ένα καθαρό αθλητισμό. Δημιουργήσαμε έτσι το τμήμα αθλητικής αριστείας στην πρώτη Πανεπιστημιακή Ορθοπαιδική Κλινική και δεν σταματήσαμε εκεί. Δημιουργήσαμε και ένα μεταπτυχιακό στο Πανεπιστήμιο που λέγεται Άθληση και Υγεία και έχουμε ήδη 30 εκπαιδευόμενους. Δεν σταματήσαμε εκεί γιατί δεν είμαστε οι καλύτεροι. Θέλουμε να μάθουμε, μας διακρίνει εξωστρέφεια και ακολουθούμε την άλλη συμβουλή του Πρόεδρου του Ιδρύματος που λέει Connect the dots, σύνδεσε όλες τις τελείες και έτσι ανοιχτήκαμε στο εξωτερικό. Τρανή απόδειξη αυτή έχουμε κοντά μας σήμερα τον καθηγητή κύριο Πιτσιλαδί, είναι και κάπου στο ακροατήριο, μιλάει σήμερα
στην ετήσια εκδήλωση που κάνουμε εδώ στο Κέντρο Πολιτισμού All About Marathon, όλα για το μαραθώνιο, και θα μας πει πώς θα κάνουμε καθαρό αθλητισμό, ποια θα είναι η κατεύθυνσή μας, και συνεχίζουμε. Θέλω από εδώ να ευχαριστήσω και όλους τους συνεργάτες, και των γιατρών και των νοσηλευτών και του διοικητικού προσωπικού, για αυτό το τεράστιο πρόγραμμα που τρέχουμε από το 2014. Τελευταίος σταθμός, Πρέσπες. Μια υπέροχα αβίαστη συνεργασία μεταξύ μελών της τοπικής κοινωνίας που υπογραμμίζει την έμφαση που δίνουμε ως Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος στις συνέργειες. Γεια σου, Κυριακή. Γεια σας. Η Πρέσπα σε 3 λέξεις. Πολιτισμός, περιβάλλον, συνεργασία. Ποια είναι η σχέση του ανθρώπου με τη φύση? Σχέση ζωής. Βιβλιοθήκη ή χωράφι? Και τα δύο. Ο αγρότης θέλει γνώση, η βιβλιοθήκη δίνει γνώση. Ποιος παίρνει αποφάσεις? Αποφάσεις παίρνει όποιος θέλει, όσοι μπορούν και όσοι ενδιαφέρονται. Τι θα μας βγάλει από την κρίση? Η προσαρμοστικότητα. Πες μας τη συνταγή της επιτυχίας. Συλλογικότητα χωρίς περιορισμούς. Και πώς γίνεται ο αγρότης επιχειρηματίας? Με εκπαίδευση, επιμονή και ρίσκο. Γεια σου, Ειρήνη. Γεια σας. Τι κάνει την Πρέσπα μοναδική? Η ομορφιά της που διαμορφώνεται και από τον άνθρωπο. Σημασία έχει από πού ερχόμαστε ή πού πηγαίνουμε? Το από πού ερχόμαστε μας καθορίζει, μας βοηθάει, αλλά σημασία έχει το που πηγαίνουμε. Βιβλιοθήκη ή χωράφι? Θεωρία ή πράξη, παιχνίδι ή διάβασμα. Και τα όλα είναι απαραίτητα, δεν υπάρχει πραγματικό δίλημμα. Η συνεργασία σε τίτλο τραγουδιού? With a little bit of help from my friends. Με λίγη βοήθεια πάντα από τους φίλους μου, των Beatles. Τι συμβουλή θα έδινες στους νέους? Να τολμούν, να οργανώνονται και κυρίως να επιμένουν. Τι σε έχει μάθει η Πρέσπα? Μεγάλο σχολείο. Κρατάω ότι όλα γίνονται με λίγη θέληση και συνεργασία. Και τι ανυπομονείς να δεις κάθε πρωί? Νομίζω πάντα κοιτάω τον καιρό. Καλησπέρα, Μυρσινή. Γεια. Τι ενώνει έναν βιολόγο, έναν μουσικό και έναν γεωργό? Η διάθεσή τους να κάνουν ωραία πράγματα. Πώς και Πρέσπα? Είναι μια καλή επιλογή για κάποιον που τα θέλει όλα. Λίμνη ή θάλασσα? Στην Ελλάδα γοητευόμαστε από το τέλος, αλλά καμιά φορά και η αρχή είναι συγκλονιστική. Τι σε παθιάζει στη δουλειά σου? Η δυσκολία του να συνθέσει επιμέρους διαφορετικότητες σε ένα ενιαίο λειτουργικό σύνολο. Η Ελλάδα αλλάζει? Η Ελλάδα αναγκαστικά αλλάζει. Η Πρέσπα σε 10 χρόνια τουριστική? Εάν είναι η επιλογή μας, αλλά καλύτερα να κρατήσουμε και όλα αυτά που έχουμε και τον τουρισμό. Πώς επιβιώνει ο αθλητισμός και ο πολιτισμός στη χειμερινή Πρέσπα? Με δυσκολίες, αλλά επιβιώνει. Θέλουμε τον αθλητισμό, γιατί μας βοηθά να δομήσουμε το σώμα και το πνεύμα. Θέλουμε τον πολιτισμό, γιατί είναι η γλώσσα μας στην παγκόσμια κοινωνία. Και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος μας άνοιξε ένα παράθυρο προς αυτό. Πρέσπα, λοιπόν, Μυρσίνη. Μια γεωγραφική περιοχή με διάσπαρτο ένα μικρό αριθμό κατοίκων, κυρίως αγροτών, κατάφερε να δημιουργήσει πετυχημένες συνεργασίες σε τοπικό και όχι μόνο επίπεδο, με σκοπό την ανάπτυξη της ευρύτερης περιοχής. Θα θέλαμε να μας πεις πώς τα καταφέρατε τελικά να φτάσετε σε αυτό το σημείο και ποιες δυσκολίες ενέχει τελικά η έννοια της συνεργασίας στην Ελλάδα. Πρώτα πρέπει να δώσει το παράδειγμα. Έτσι λοιπόν, το 1990, 10 μη κυβερνητικές οργανώσεις που ασχολούνται με το περιβάλλον αποφάσισαν να ιδρύσουν την εταιρεία Πρεσπών, 7 ελληνικές και 3 διεθνείς,
και να έχουν την έδρα τους στην Πρέσπα. Προφανώς αυτό ήταν κέριο πλήγμα για την τοπική κοινωνία, η οποία θεώρησε ότι ήρθαν οι ξένοι, όπως έλεγαν τότε, για να διεκδικήσουν μέρος από τον τόπο μας. Αυτό, βέβαια, και η έννοια του ξένου πια σήμερα είναι αστεία, γιατί είμαστε άνθρωποι του πλανήτη. Αλλά αυτό πολύ γρήγορα αποδείχθηκε, καταλάβαμε ζώντας ο ένας με τον άλλον, ότι δεν βοήθαγε κανέναν η έλλειψη της συνεργασίας, η έλλειψη της κατανόησης. Δηλαδή ήταν μια πολυτέλεια που δεν βοηθούσε τους 1000 κατοίκους των Πρεσπών. Έτσι, πολύ γρήγορα αρχίσαμε σε πολιτικό επίπεδο να συνεργαζόμαστε, να μην φοβόμαστε. Αυτό ήθελε κατανόηση, ήθελε αποδοχή της διαφορετικότητας, ήθελε επιμονή, ήθελε υπομονή, ήθελε πίστη στο στόχο και βέβαια κυρίως να δουλεύεις, να παίρνεις τον πλούτο της διαφορετικότητας. Η Πρέσπα είναι μια περιοχή πάρα πολύ πλούσια σε βιοποικιλότητα. Αυτό χαιρόμαστε. Και στην κοινωνία το ίδιο είχαμε. Πολλές πλούσιες διαφορετικές απόψεις. Αυτές δεν έπρεπε να τις φοβηθούμε, έπρεπε να τις αγκαλιάσουμε και να βγάλουμε μια ωραία σύνθεση. Και το καταφέραμε. Σε πολιτικό τουλάχιστον επίπεδο, όλοι μαζί είχαμε ίδιες απόψεις. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ήρθε τη στιγμή όπου είχαμε αποφασίσει και προσπαθούσαμε να βρούμε έναν τρόπο και επιχειρησιακά να κάνουμε πράγματα μαζί. Και μας βοήθησε πάρα πολύ αυτή η απόφαση της υποστήριξης του προγραμματός μας, γιατί τώρα πια επιχειρησιακά μπορούμε να περπατήσουμε τη διαχείριση των κοινών μας πόρων. Και μάλιστα ήρθε και σε μια στιγμή όπου η νέα γενιά πια σε αυτή την πατριαρχική κοινωνία, λόγω της τεχνολογίας, έχει αποκτήσει πολύ μεγαλύτερη και καλύτερη θέση. Άρα είναι έτοιμη να παίρνει μέρος στις αποφάσεις. Όμως, ακριβώς επειδή είναι συντηρητική κοινωνία, δεν είχε αυτά τα μέσα ποτέ. Δεν είχε ποτέ περπατήσει μόνη της. Και αυτό το πρόγραμμα μας δίνει τη δυνατότητα να συνδέσουμε, να δώσουμε την οντότητα, να συμβάλλουμε στο να υπάρξει, να εμπεδοθεί και η συνεργασία, αλλά και η νέα γενιά να καταλάβει από πού έρχεται, να πάρει ό,τι είναι καλό από αυτό που είχε και να συνδεθεί με την παγκόσμια κοινωνία. Έτσι ώστε να συνεχίσει να βρίσκεται εκεί και να κάνει ωραία πράγματα. Και μια τελευταία ερώτηση που έρχεται από το κοινό μας. Μεγάλο μέρος όλων αυτών που είδαμε σήμερα μπορούν να γίνουν επειδή υπάρχει φιλότιμο, προσήλωση και προσπάθεια. Σε αυτό το πλαίσιο, οι αξίες αυτές φαίνονται να είναι πολύ συγγενείς και με τις αξίες που διέπουν τον εθελοντισμό. Ως εκ τούτου, πώς θα μπορούσαν αυτές οι δράσεις να εντάξουν εθελοντικές δραστηριότητες ή γενικότερα πώς θα μπορούσαμε να προωθήσουμε τον εθελοντισμό για να μπορέσουν οι εθελοντές να βοηθήσουν σε όλα αυτά τα εγχειρήματα που είχαμε την χαρά να συζητήσουμε σήμερα. Θα ξεκινήσω από τη Χριστίνα και από τον Τάκη και μετά ανοίγω την ερώτηση σε όλους σας. Ο εθελοντισμός είναι κάτι πολύ σημαντικό και είναι αλήθεια ότι στην Ελλάδα μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004 αυτό το κίνημα έχει αναπτυχθεί, έχει γεννηθεί και υπάρχει. Γιατί νομίζω ότι πιο πριν ήταν κάτι εντελώς άγνωστο για την Ελλάδα. Τους προηγούμενους μήνες είχαμε μια ομάδα εθελοντών που βοήθησαν πάρα πολύ στις ενέργειες του Κέντρου Πολιτισμού και στις δράσεις τους και είχαν και μεγάλο ενεργό ρόλο και στο Summer Knossos Festival. Αυτή την περίοδο, επειδή για το καλοκαίρι σταματήσαμε και τώρα προσπαθούμε να δούμε πώς θα το ξαναοργανώσουμε από την αρχή για να είναι πιο ωφέλιμο για τους ίδιους τους εθελοντές. Ψάχνουμε να βρούμε τις επόμενες κινήσεις μας και είναι πολύ όμορφο ότι έχουμε αιτήματα από τον κόσμο οι οποίοι θέλουν να προσφέρουν εθελοντικά σε διάφορα επίπεδα. Ευχαριστώ πάνω για την ερώτηση. Νομίζω ο εθελοντισμός για τον Έλληνα είναι κάτι αναπόσπαστο στοιχείο. Το έχει μέσα του. Αυτό που έχω καταλάβει εγώ τώρα τα τελευταία 5 χρόνια, αρκεί να βρεθεί κάποιος να τον εμπνεύσει. Και χωρίς να θεωρηθεί κολακή αυτό προς εσάς για την λειτουργία που κάνετε, για το λειτουργήμα που κάνετε, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος σήμερα είναι εμπνευστής. Όπως παλιά ήταν κάποιοι άλλοι εμπνευστές. Άρα το έχουμε μέσα μας, όλοι οι Έλληνες, το φιλότιμο ξεκίνησε από εδώ, αρκεί κάποιος να μας το εμπνεύσει. Η διαφάνεια που λειτουργείτε, η καθαρότητα που έχετε, ο σκοπός έτσι πως τίθεται, νομίζω είναι αναπόσπαστο στοιχείο για κάποιον να το παρακινήσουμε και να είναι ένα πολύ καλό κίνητρο να γίνει εθελοντής κάθε προσπάθεια. Μυρσίνη, πότε η συνεργασία γίνεται εθελοντική συνεργασία? Ξεκίνησε εθελοντικά. Δεν ήταν πάντα βάση πλαισίου προγράμματος. Ήταν μόνο εθελοντικά γίνεται.
Και μετά βέβαια συστηματοποιείται. Αλλά γιατί να μην γίνεται? Δηλαδή είμαστε τόσο λίγοι ως μονάδες και στιγμές στην ιστορία, ενώ μαζί κάνουμε ωραία πράγματα, ωραίες στιγμές της ιστορίας. Οπότε, γιατί να μην το κάνουμε? Αισθάνομαι λίγο περίεργα, γιατί στο 2017 είμαστε εδώ για να μιλάμε για τη συνεργασία. Ενώ το δύσκολο είναι μετά. Για μας τώρα αρχίζει, αλλά είναι ωραίο που είναι δύσκολο. Πολύ σωστά. Να ρωτήσω κάτι κι εγώ από πίσω σας. Είσαστε ένα ετερόκλητο κοινό. Θα μπορούσατε να φανταστείτε κάποια συνεργασία μεταξύ των φορέων που εκπροσωπείτε? Ευχαρίστως. Εμείς είμαστε εδώ σε μεγάλο βαθμό και γυρίσαμε και μιλήσαμε για την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος της Πρέσπας, επειδή μας ενέπνευσε μια ομάδα μπάσκετ τοπική που υπάρχει εκεί και επειδή θέλαμε να στηρίξουμε τα σχολεία μας. Αν δεν έχουμε κοινωνίες, δεν έχουμε τίποτα απ' όλα. Δεν έχουμε οικονομία, δεν έχουμε τίποτα που μπορεί να συντηρήσει το γύρο μας και την ομορφιά του. Οπότε, με μεγάλη μας χαρά θα θέλαμε να επισκεφτούμε. Ήδη σήμερα είμαστε πάρα πολλοί από την Πρέσπα εδώ. Να πάμε σε όλους εσάς, να έρθουμε σε όλους εσάς. Ευχαρίστως, λοιπόν. Και βεβαίως να έρθετε. Νομίζω ότι ίσως το πιο εύκολο πρώτο βήμα είναι, Αλέξανδρε, η εναλλακτική σκηνή να πάει στην Πρέσπα ή οι κινητές ιατρικές μονάδες. Εμείς οπωσδήποτε μπορούμε να συνεργαστούμε, πάντα με τον προγραμματισμό, με συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας, να επισκεφτούμε τις Πρέσπες και να προσφέρουμε αυτό που προσφέρουμε. Φυσικά. Θέλω να σας ομολογήσω ότι προσπαθώ να κερδίσω λίγο χρόνο, γιατί είναι ζωντανή εκδήλωση. Με έχει ενημερώσει ο συνάδελφός μου ότι ο coach έρχεται, είναι στο δρόμο και θα ήθελα, αν προλάβουμε λίγο πρωτού κλείσουμε αυτό το τμήμα της συζήτησης, να τον φέρουμε και τον ίδιο στη σκηνή να μας πει 2 λόγια. Για να κερδίσουμε λοιπόν αυτό το λίγο χρόνο, να ζητήσουμε μήπως από τους Εγώ προσπαθούσα να γλιτώσω χρόνο, αλλά έχω πολλές ερωτήσεις. Ωραία. Αλλά μήπως υπάρχουν και χέρια στο κοινό που θέλετε να μας δείξετε τη διάθεσή σας να συζητήσετε μαζί μας? Αν όχι, ο Πάνος θα αυτοσχεδιάσει. Στρατηγέ, πάνω στο κομμάτι του εθελοντισμού, ιστορικά ένας από τους πιο σημαντικούς και συγκλονιστικούς τομείς έμπρακτης ένδειξης εθελοντισμού ήταν το ιατρικό επάγγελμα. Στην Ελλάδα του σήμερα, πώς θα μπορούσε κάποιος εθελοντικά να συνεισφέρει προς τον συνάνθρωπό του και προς την κοινωνία σε αυτά τα πλαίσια? Θα αναφερθώ καταρχήν, ο εθελοντισμός, οφείλουμε να πούμε ότι έχει ξεκινήσει από το στρατό, από τις ένοπλες δυνάμεις. Δηλαδή, η πρώτη έννοια του εθελοντή είναι ο εθελοντής μαχητής. Τώρα βέβαια στη σημερινή κοινωνία που όλοι είναι μαχητές σε κάποιο κομμάτι, έρχεται ο εθελοντής, ο κοινωνικός εθελοντής. Η ιδέα μου ήρθε τώρα, έτσι όπως είμαστε εδώ. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλές εθελοντικές οργανώσεις στην Ελλάδα, οι οποίες προσφέρουν, όπως ανέφερε πριν ο συνάδελφος για την προσφορά στα νησιά, υπάρχουν ομάδες που δραστηριοποιούνται παρέχοντας ιατρική φροντίδα στα νησιά, εθελοντικές. Είναι η ομάδα Αιγαίου, η ομάδα Σύμπλευση, η Άξιον Ελλάς. Αυτοί όλοι λειτουργούν κατά κάποιο τρόπο ασυντόνιστα. Θα μπορούσε λοιπόν το Ίδρυμα και με την επικουρία της πολιτείας να αναλάβει έναν συντονιστικό ρόλο, να γίνει ένας ηγέτης του εθελοντισμού για τη χώρα μας, και αυτό πιστεύω ότι θα πολλαπλασιάσει το ήδη σημαντικό ρεύμα εθελοντισμού που υπάρχει. Ο ιατρικός εθελοντισμός στην Ελλάδα είναι αρκετά ανεπτυγμένος, ακόμα και σε επίπεδο ιατρικού συλλόγου. Όπως ξέρετε, υπάρχει ένα μεγάλο πρόγραμμα από τον Ιατρικό Σύλλογο Αθηνών και από τον Πανελλήνιο. Και σε όλες αυτές τις εθελοντικές προσπάθειες πάντοτε συμμετέχουν γιατροί. Να μην ξεχάσουμε ότι στους πρόσφυγες έπαιξαν μεγάλο ρόλο οι γιατροί χωρίς σύνορα, οι γιατροί του κόσμου και όλες αυτές οι οργανώσεις που κάλυψαν ένα μεγάλο κενό. Ευχαριστούμε. Πολύ σημαντικές οι προτάσεις σας και δείχνουν και πόσο πολύπλευρο είναι, δεν θα έλεγα το πρόβλημα, αλλά η πρόκληση του να δημιουργήσουμε αξία για την κοινωνία μέσω αυτών των δράσεων και πόσο πολύ πρέπει να συνεργαστούν όλοι μαζί.
Κύριε Γιαννάκη, καλώς ήρθατε. Θα έρθετε μαζί μας λίγο πάνω να σας κάνουμε μια ερώτηση. Έχετε χάσει λίγο το πλαίσιο, καταλαβαίνουμε ότι σας πιάσαμε έτσι λίγο απροετοίμαστο. Δείξαμε τα βίντεο που πρωταγωνιστήσατε κι εσείς σε ένα από αυτά. Κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Έχουμε και μια ερώτηση για σας. Σηκώθηκα όρθιος για να καταλάβετε πόσο ψηλά είναι στην πραγματικότητα τα πεντάρια, αν φαίνομαι εγώ έτσι δίπλα στον Παναγιώτη Γιαννάκη. Κώστας, καλώς ήρθες. Είχαμε τη χαρά να σε απολαύσουμε στο βίντεο στο οποίο συμμετείχες για μας. Η ερώτηση που θα θέλουμε να σου κάνουμε είναι η εξής. Αναφέρθηκε στο βίντεο για τις αξίες που πρέπει να έχει ένας αθλητής για να προοδεύει σαν αθλητής και σαν άνθρωπος στην κοινωνία. Ποιες είναι οι αξίες που πρέπει να έχει ένας προπονητής για να γίνει καλός προπονητής και πώς μπορεί να αποκτήσει να καλλιεργήσει αυτές τις αξίες? Προπονητές, καλησπέρα. Αισθάνομαι ιδιαίτερα τιμή που βρίσκομαι σε ένα τόσο ωραίο χώρο. Ευχαριστούμε το Ίδρυμα, αλλά ευχαριστούμε τους ανθρώπους που σκέφτονται ότι ο Έλληνας αξίζει κάτι περισσότερο από αυτό που έχει σήμερα. Και νομίζω ότι αυτό που μπορώ να πω είναι ότι σαν προπονητής πρέπει καθημερινά να δουλεύω, να ψάχνω κάθε μέρα τρόπο να επικοινωνήσω με τα παιδιά, να ψάχνω κάθε μέρα τρόπο να βελτιώσω τον τρόπο με τον οποίο θα έρθω κοντύτερα σε αυτούς και θα αναδείξω όσο το δυνατό περισσότερο τα προσόντα τους, θα σκαλίσω λίγο τον οργανισμό τους, το μυαλό τους, για να ανακαλύψουν και οι ίδιοι τις δικές τους δεξιότητες. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε τεράστιες δεξιότητες, αλλά πολλές φορές το μυαλό μας δεν μας αφήνει να τις ανακαλύψουμε, γιατί βλέπουμε τα πράγματα κυρίως ωφελημιστικά και όχι ανακάλυψη των δεξιοτήτων που κατέχουμε. Σαν προπονητής θα πρέπει κάθε μέρα να ενημερώνεσαι, κάθε μέρα να ψάχνεις να βρεις τον τρόπο να μην θυμώνεις, κάθε μέρα να ψάχνεις να βρεις τον τρόπο με τον οποίο θα μπορείς πραγματικά να διαβάσεις τους χαρακτήρες των παιδιών, ώστε να μπορείς να τους παρακινήσεις να ανακαλύψουν πράγματα τα οποία πιθανόν ούτε καν τους περνάει από το μυαλό. Πρέπει ειλικρινά να έχεις και γνώση, αλλά να είσαι και δίκαιος και να είσαι και πάρα πολύ άνθρωπος ο οποίος δεν φοβάσαι να δουλέψεις, δεν φοβάσαι να ξοδέψεις χρόνο για εκείνους και να τους δείξεις με όλους τη χαρά ότι η προσπάθειά σου δεν είναι να τους κριτικάρεις, αλλά απλά να τους δείξεις έναν άλλο δρόμο τον οποίο πιθανόν δεν τον βλέπουν εκείνοι για να γίνουν καλύτεροι. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι ακόμα, ότι θέλω να ευχαριστήσω το Ίδρυμα, γιατί θέλω να το πω αυτό, γιατί καταλαβαίνει το πόσο σημαντικό πράγμα είναι να συμπαραστέκεται στη γνώση των προπονητών, γιατί είναι αυτοί οι οποίοι θα μεταφέρουν τη γνώση και ίσως να το έχουν ανακοινώσει, αλλά θα σας το πω κι εγώ, τα επόμενα 2 χρόνια θα μας βοηθήσουν να στείλουμε παιδιά στο εξωτερικό, όπως θα μας βοηθήσουν να πηγαίνουμε να βρίσκουμε τα παιδιά σε όλη την Ελλάδα τα οποία αγαπάνε τον μπάσκετ και να τους δώσουμε τα εφόδια να γίνουν καλύτεροι προπονητές, να γίνουν καλύτεροι παιδαγωγοί, να γίνουν οι άνθρωποι που μέσα από αυτό το παιχνίδι το οποίο το λατρεύω και το λατρεύω για έναν λόγο. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο ανακαλύπτεις τον εαυτό σου, μαθαίνεις να μοιράζεσαι, μαθαίνεις να κάνεις ρόλους οι οποίοι άλλοτε είναι φωτεινοί, άλλοτε είναι μικροί και νομίζω ότι είναι μια πολύ ωραία δραστηριότητα που εκτός από την αθλητική της υφή έχει και την πνευματική της υφή, έχει και την υφή του χαρακτήρα. Και γι' αυτό το λόγο ευχαριστώ για άλλη μια φορά το Ίδρυμα που μας βοηθάει σε αυτή την κατεύθυνση. Θα ήθελα πάρα πολύ να καταφέρω, περνώντας ένα παιδί από το μπάσκετ, να καταφέρουμε όλοι μαζί, περνώντας ένα παιδί από το μπάσκετ, να έχει ανακαλύψει το πόσο καλό είναι να μάθει να τρώει, το πόσο καλό είναι να μάθει να προσέχει το σώμα του, το πόσο καλό είναι να μάθει να σέβεται και να αγαπάει τον αντίπαλό του, γιατί είναι ο καλύτερος προπονητής του, και πόσο καλά πρέπει να σέβεται το συμπαίκτη του, γιατί είναι αυτός που τον παρακινεί να κάνει ακόμα πιο δυνατή και πιο καλή προπόνηση. Όλα αυτές οι αξίες μέσα από το μπάσκετ και συγχρόνως μέσα από την τεχνική του μπορεί να βελτιώσει και την νεολαία μας,
αλλά και τον αθλητισμό μας, αλλά και την κοινωνία μας. Και γι' αυτό το λόγο και πάλι θα ήθελα να ευχαριστήσω, γιατί τα επόμενα 2 χρόνια... Σας ευχαριστούμε εμείς πολύ. Δεν υπάρχει λόγος για άλλες ευχαριστήσεις. Συγγνώμη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καταχράστηκα και το χρόνο. Είναι η δουλειά μας. Είναι η αποστολή του Ιδρύματος αυτή. Συγχαρητήρια σε όλους. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε θερμά όλους σας που απαντήσατε στοικά στις 21 ερωτήσεις στα βίντεο, συμβολικές για τα 21 χρόνια λειτουργίας του Ιδρύματος και για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Μαζί ούτως ή άλλως συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Στις αρχές Σεπτεμβρίου, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ανακοίνωσε σε συνεργασία με το Υπουργείο Υγείας την πρόθεσή του να προχωρήσει σε σημαντικές δωρεές στον τομέα της υγείας στην Ελλάδα, αρχικού προϋπολογισμού που αναμένεται να υπερβεί τα 200 εκατομμύρια ευρώ. Οι νέες δωρεές περιλαμβάνουν αρχικά τα εξής έργα: την ανέγερση και τον εξοπλισμό νέου κτηρίου για το Γενικό Νοσοκομείο Κομοτηνής, τη δημιουργία νοσοκομείου Πέδων Θεσσαλονίκης, την ανακατασκευή του κτηρίου των αδελφών νοσοκόμων στο Νοσοκομείο Ευαγγελισμός με σκοπό να λειτουργήσει ως έδρα της Πανεπιστημιακής Νοσηλευτικής και την ενίσχυση της δυναμικότητας και της αποτελεσματικότητας των αεροδιακομιδών του ΕΚΑΒ. Οι δωρεές αυτές έρχονται στη συνέχεια μιας άλλης μεγάλης και πρόσφατης δωρεάς του Ιδρύματος προς το ΕΚΑΒ. Η δωρεά αυτή αφορά την προμήθεια 143 υπερσύγχρονων ασθενοφόρων, καθώς και την πλήρη συντήρησή τους για 8 χρόνια. Η ίδια δωρεά προς το ΕΚΑΒ περιλαμβάνει και την ψηφιακή αναβάθμιση του επιχειρησιακού του κέντρου και έχει ύψος 14 εκατομμύρια ευρώ. Θα είδατε, μπαίνοντας στην αγορά του Κέντρου Πολιτισμού, τα 4 από τα πρώτα αυτά ασθενοφόρα που παραλαμβάνονται αυτές τις μέρες. Πρόκειται να διατεθούν μέσα στο επόμενο διάστημα σε όλη την επικράτεια. Σας προτρέπουμε λοιπόν πρώτοι να τα επισκεφτείτε για καλό σκοπό και να τα δείτε από κοντά μετά το τέλος της παρουσίασης. Η νέα αυτή δωρεά των 200 εκατομμυρίων έρχεται επιπλέον σε συνέχεια και άλλων σημαντικών δωρεών που έχουν υλοποιήσει συνεργάτες μας στον τομέα της υγείας σε βάθος χρόνου. Ενδεικτικά, σε συνεργασία με τον Οργανισμό Αναγέννηση και Πρόοδος, το ανέφερε και ο κ. Κουλουβάρης προηγουμένως, δημιουργήσαμε τις κινητές ιατρικές μονάδες, οι οποίες προσφέρουν προγράμματα υγειονομικής φροντίδας σε κατοίκους νησιών και απομακρυσμένων περιοχών σε όλη την Ελλάδα. Έχουν ήδη πραγματοποιήσει 29 αποστολές. Με άλλη δωρεά, ύψους 16 εκατομμυρίων ευρώ, προχωρούμε στην αντικατάσταση 7 γραμμικών επιταχυντών σε δημόσια νοσοκομεία της χώρας. Ενώ λίγα χρόνια πριν, άλλη δωρεά του Ιδρύματος αναμόρφωσε πλήρως όλες τις μονάδες εντατικής θεραπείας παιδών στη χώρα. Και άλλα πολλά. Παρακαλούμε να έρθουν στη σκηνή ο Υπουργός Υγείας, κ. Ανδρέας Ξανθός, ο Αναπληρωτής Υπουργός Υγείας, κ. Παύλος Πολάκης και ο Πρόεδρος του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, κ. Ανδρέας Δρακόπουλος, για τη συζήτηση που ακολουθεί. Ο κ. Δρακόπουλος βρίσκεται στην Ελλάδα για λίγες ημέρες, με αφορμή την εκδήλωση αυτή, πρωτού επιστρέψει στη Νέα Υόρκη. Θα ξεκινήσουμε με τις σύντομες τοποθετήσεις των 3 ομιλητών μας και στη συνέχεια θα κινηθούμε στην κατεύθυνση του διαλόγου μαζί σας, βάσει και των ερωτήσεων που μας έχετε ήδη στείλει. Πριν από 2 μέρες απευθύναμε μια ανοιχτή πρόσκληση από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης του Ιδρύματος. Σας ζητήσαμε να μας στείλετε ερωτήσεις για την συζήτηση που ακολουθεί. Έχουμε λάβει κάποιες πρώτες ερωτήσεις. Θα είναι η αρχική βάση για την κουβέντα. Και φυσικά μπορείτε να συνεχίσετε να μας στέλνετε τις ερωτήσεις σας στο γνωστό σύνδεσμο www.snf.org/questions. Κύριε Δρακόπουλε. Ευχαριστούμε, Δένια. Γεια σας και ευχαριστούμε που έχετε έρθει σήμερα. Πρώτα να ευχαριστήσω τους υπουργούς που ήρθανε, να ευχαριστήσω όλους στο Κέντρο Πολιτισμού για τη φιλοξενία και επίσης για τη συνεχή συνεργασία. Μίλαγε πριν ο Γιάννης και ο Στέλιος για το τι και το πώς. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι το μυαλό και η καρδιά. Είναι η συνύπαρξη και η συνεργασία. Το έργο αυτό δεν θα βρισκόταν σήμερα εδώ πέρα, πέρα από τα λεφτά, και γι' αυτό ευχαριστούμε όλοι τον αείμνηστο θείο μου Σταύρο Νιάρχο, γιατί χωρίς αυτόν δεν θα υπήρχε αυτό σήμερα. Αλλά πέρα από τα λεφτά είναι η σκληρή δουλειά
και η συνεχή συνεργασία, η οποία ήταν απαραίτητη από την αρχή του έργου αυτού και είναι απαραίτητη για τη συνέχεια του έργου αυτού, τώρα που έχει αλλάξει χέρια. Η συνεργασία μας είναι άψογη και γι' αυτό ευχαριστώ όλους στο Κέντρο Πολιτισμού. Το Κέντρο Πολιτισμού είναι ως τώρα η μεγαλύτερη μας δωρεά που έχουμε κάνει στα 21 χρόνια ύπαρξης και τώρα η νέα μας πρωτοβουλία σαν ομπρέλα και έχουν γίνει τώρα ήδη 6 τα projects τα οποία μιλάμε, θα αγγίξει παραπάνω από 200 εκατομμύρια, 250, μπορεί και παραπάνω. Το σπουδαίο είναι να γίνει σωστή δουλειά, διαχρονική δουλειά, σε έναν χώρο που είναι όχι μόνο αναγκαίο αγαθό, απλώς είναι αναγκαίο. Αρχίσαμε λοιπόν αυτή τη συζήτηση και ευχαριστώ τον κύριο Ρούσο, τον καθηγητή κύριο Ρούσο, ο οποίος με πείσμα πολύ ήθελε να μιλήσει για τον Ευαγγελισμό και πώς θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε στην αναβάθμιση του. Από εκεί λοιπόν άρχισε η συνεργασία μας. Στη συνέχεια κάναμε μία συνάντηση με τους υπουργούς, διότι πάντα όταν κάνουμε κάτι, τους βλέπουμε τους δωροδόχους, όπως είπαν και πριν οι συνεργάτες μου, ως πραγματικούς συνεργάτες και ζητάμε να μάθουμε τι είναι αυτό το οποίο πραγματικά θα έχει τη σωστή απήχηση, ποιες είναι οι σωστές ανάγκες. Βάσει αυτού λοιπόν είχαμε μία άψογη συζήτηση και άψογη συνεργασία και τους ευχαριστώ και καταλήξαμε σε μία ομπρέλα projects οι οποίες ανέφερε η Λένια πριν και για το νοσοκομείο στη Κομοτηνή, η οποία υπολογίζουμε να είναι περίπου 200 κρεβάτια. Μιλάμε για ένα παιδιατρικό στη Θεσσαλονίκη που θα είναι και ογκολογικό, 250 κρεβάτια. Μιλάμε για τον Ευαγγελισμό. Η σκέψη μας ήταν στην αρχή, διότι αν διαβάσει λίγο κανείς την ιστορία, ο Ευαγγελισμός άρχισε από το νοσηλευτικό, από τις αδελφές νοσοκόμες. Και είναι μόνο όταν ήταν και η ανάγκη ότι χωρίς νοσοκομείο, τι να κάνουν και οι νοσοκόμες. Οπότε άρχισε ο Ευαγγελισμός, αλλά με βάση τη νοσηλευτική. Και γι' αυτό θέλαμε και έχουμε προτείνει να γίνει καινούριο κτίριο ανακατασκευή και πιο μεγάλο και να μεταφερθεί και η πανεπιστημιακή έδρα. Αλλά αυτό βέβαια μόνο αν μπορεί να γίνει και αν το θέλουν βέβαια για να γίνει. Μετά μιλάμε για τις αερομεταφορές με αεροπλάνα και ελικόπτερα, που θα μιλήσει λίγο παραπάνω και ο κύριος Υπουργός. Μιλάμε για εκπαίδευση, για το τραύμα και τις λοιμώξεις, που μπορεί και ο κύριος Κουλουβάρης να πει λίγο παραπάνω μετά. Και μιλάμε και για εξοπλισμό. Πάλι ο κύριος Υπουργός θα πει κάτι παραπάνω. Και πάλι το πνεύμα είναι πνεύμα συνεργασίας, είναι για εθνικό καλό. Κοιτάμε να το κάνουμε με πλήρη διαφάνεια, να το παραδώσουμε στο μοντέλο του Κέντρου Πολιτισμού. Και το λέω αυτό διότι το Κέντρο Πολιτισμού, όταν στην αρχή το κάναμε, πολλοί λέγανε «Μα δεν γίνεται, δεν πρόκειται για να γίνει». Και εμείς είπαμε ότι γίνεται. Και τώρα γίνεται λοιπόν με μια πολύ καλή συνεργασία για το καλό του τόπου, για το καλό της κοινωνίας. Θα προχωρήσουμε σε αυτή την πρωτοβουλία και ελπίζουμε πολύ, πολύ σύντομα να δείτε τα αποτελέσματα. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα και εγώ να εκφράσω τη χαρά και την τιμή που είμαστε μαζί σας απόψε. Τη χαρά μας για την φιλοξενία σε ένα χώρο πραγματικά εμβληματικό. Νομίζω ότι αυτή η παρέμβαση ήταν μια πολύ σημαντική και εμβληματική παρέμβαση του Ιδρύματος στον χώρο του πολιτισμού. Και αυτό το οποίο ήδη ανακοινώθηκε είναι η προετοιμασία μιας επίσης σημαντικής και εμβληματικής παρέμβασης στον πολύ κρίσιμο τομέα της υγείας και της λειτουργίας του συστήματος υγείας της χώρας μας. Είμαστε σε μία περίοδο επούλωσης πληγών, πληγές οι οποίες δημιουργήθηκαν και επιδεινώθηκαν στη διάρκεια της κρίσης, δεν έμειναν επηρέαστος αυτός ο τόσο ευαίσθητος για την καθημερινότητα και για την αξιοπρέπεια των ανθρώπων χώρος, και είμαστε και σε μία περίοδο
ασυμμετρίας ανάμεσα στις ανάγκες και στους διαθέσιμους πόρους. Αυτή είναι η αλήθεια. Οφείλουμε λοιπόν αυτή την περίοδο, την κρίσιμη, να αναζητήσουμε συνέργειες, να αναζητήσουμε σοβαρό σχεδιασμό και μεθοδικότητα και συνέπεια στην υλοποίησή του. Προσπαθούμε λοιπόν να κινητοποιήσουμε τους διαθέσιμους πόρους, τους ανθρώπινους και τους υλικούς, τους περιορισμένους προφανώς που μπορεί να έχει η χώρα μας αυτή την περίοδο, αλλά είναι απολύτως σαφές ότι η συνδρομή μεγάλων ιδιωτικών δωρεών όπως αυτή που συζητάμε είναι καθοριστικής σημασίας. Με χαρά μας λοιπόν συζητήσαμε και διεξοδικά και συμφωνήσαμε αυτό τον σχεδιασμό τον οποίο παρουσίασε προηγουμένως ο κ. Δρακόπουλος. Αφορά 4 περίπου πολύ γενικά πεδία αναβάθμισης και βελτιώσεων στο σύστημα υγείας. Το ένα είναι οι κτηριακές υποδομές. Το δεύτερο είναι η αντιμετώπιση της επίγουσας προνοσοκομιακής φροντίδας μέσω του ΕΚΑΒ, είτε με επίγεια είτε με αερομεταφερόμενα μέσα, την διευκόλυνση των αεροδιακομιδών δηλαδή. Το τρίτο είναι ανανέωση και βελτίωση εξοπλισμού υψηλής τεχνολογίας που χρειάζεται στο σύστημα υγείας. Και το τέταρτο και πολύ σημαντικό επίσης είναι το θέμα της συνεχιζόμενης εκπαίδευσης και της βελτίωσης των δεξιοτήτων του ανθρώπινου δυναμικού του συστήματος. Διότι ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά, όσοι έχουμε οργανική σχέση με το χώρο της υγείας, ότι τα κτίρια και τα μηχανήματα είναι εκ των όνου κάνευ προϋπόθεση. Είναι κρίσιμη προτεραιότητα για να έχεις αξιοπρεπές επίπεδο υπηρεσιών, αλλά το καταλυτικό στοιχείο είναι το καλά εκπαιδευμένο, συνεχώς μετεκπαιδευόμενο ανθρώπινο δυναμικό. Νομίζω λοιπόν ότι με αυτή την προσέγγιση πραγματικά έχουμε μία επένδυση στην αναβάθμιση, στη στήριξη αναβάθμιση του δημόσιου συστήματος υγείας. Είναι και μια επένδυση ταυτόχρονα και στην κοινωνική συνοχή και στην αξιοπρέπεια αυτής της χώρας. Γιατί πραγματικά οι άνθρωποι την ώρα της αρρώστιας, την ώρα της διακινδύνευσης της ζωής, της απειλής της υγείας, νομίζω ότι θέλουν να αισθάνονται ότι μπορούν να αντιμετωπιστούν με ισοτιμία και με αξιοπρέπεια από ένα καλά οργανωμένο και αποτελεσματικό δημόσιο σύστημα υγείας. Η συνδρομή αυτή λοιπόν είναι εξαιρετική. Θεωρώ ότι είναι μια παρέμβαση αλληλεγγύης, όχι απέναντι στους Υπουργούς Υγείας, όχι απέναντι στην κυβέρνηση. Είναι μια παρέμβαση αλληλεγγύης απέναντι στην κοινωνία και στις ανάγκες των ανθρώπων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και νομίζω ότι η προοπτική αυτής της συνεργασίας θα είναι ιδιαίτερα ευίωνη. Μας εντυπωσίασε, και οφείλω να το πω αυτό, ο σεβασμός με τον οποίο το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος εξ αρχής αντιμετώπισε την ανάγκη σχεδιασμού και σεβασμού των προτεραιοτήτων και των ιεραρχήσεων που έχει κάνει το Υπουργείο Υγείας αυτή την περίοδο. Αυτό θεωρώ ότι δημιουργεί πραγματικά κλίμα εμπιστοσύνης και αξιοπιστίας. Αυτό θεωρώ ότι είναι και το κρίσιμο μέγεθος για να πετύχει κάθε δράση αυτή την περίοδο. Να είστε καλά. Καλησπέρα σε όλους. Εγώ θα συνεχίσω από εκεί που τέλειωσε ο Ανδρέας. Γιατί νομίζω ότι ένα πράγμα που πρέπει να το καταλάβουμε καλά είναι αυτή η συνεργασία η οποία με αυτήν τη συγκεκριμένη δωρεά, την πολύ μεγάλη δωρεά, την εμβληματική δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος προς το χώρο της υγείας, που έρχεται σε συμπλήρωση προηγούμενων δωρεών που είχε κάνει και με τα κτηνοθεραπευτικά μηχανήματα, ακούστηκαν κάποια πράγματα πριν,
Νομίζω ότι υπάρχει μια τεράστια συνέργεια και θα το πω με συγκεκριμένες πράξεις, με συγκεκριμένα παραδείγματα. Γίνεται μια συνέργεια της προσπάθειας που καταβάλουμε τα τελευταία 2 χρόνια να ενισχύσουμε το δημόσιο σύστημα υγείας, να ξαναστήσουμε στα πόδια τους κάποια πράγματα μετά από 5 χρόνια διαρκούς αποστελέχωσης και υποχρηματοδότησης. Και σαφώς και χρειαζόμαστε τις δωρεές, σαφώς και χρειαζόμαστε από ιδρύματα, από εκπροσώπους της αστικής τάξης στη χώρα μας, και το λέω έτσι, να διαθέτουν ένα μέρος των κερδών τους επιστρέφοντάς το στην κοινωνία με αυτόν τον τρόπο, μόνο που αυτό πρέπει να γίνεται στα πλαίσια ενός σχεδιασμού. Και γι' αυτό και εγώ θέλω να ευχαριστώ και τον Ανδρέα προσωπικά, τον κύριο Δρακόπουλο, γιατί πραγματικά άλλαξε ο σχεδιασμός που υπήρχε ο καταρχήν με βάση τις προτεραιότητες που θέσαμε. Διότι πραγματικά αυτά που μας λείπανε και που θέλαμε πραγματικά συμπλήρωση ήταν τα εξής. Ναι, θέλαμε νοσοκομείο στην Κομοτηνή, γιατί είναι το πιο παλιό νοσοκομείο της χώρας. Και υπάρχουν και εθνικοί λόγοι που πρέπει να υπάρξει μια παρέμβαση για μια άλλη υποδομή δημόσιου νοσοκομείου εκεί. Σαφώς και θέλαμε νοσοκομείο παιδών που ταυτόχρονα θα είναι και ογκολογικό στη Βόρεια Ελλάδα, η οποία δεν έχει. Και το οποίο έχει εξαγγελθεί αρκετές φορές, υποτίθεται έχουν βρεθεί οικόπεδα, τα οποία όμως ποτέ δεν ξεκίνησε. Τώρα θα γίνει όμως. Επίσης, σαφώς και θέλαμε μια παρέμβαση αυτού του χαρακτήρα, γι' αυτό απάντησα και έτσι πριν στο ψευτοδίλημμα, το τι, το πώς, έτσι, και θα το πω με παράδειγμα. Θέλαμε μια ενίσχυση της δυνατότητας του ΕΚΑΒ για τις αεροδιακομιδές, αλλά και για τις επίγειες διακομιδές. Μπορέσαμε και ξεμπερδέψαμε τον φθινόπωρο του 2015 ένα διαγωνισμό ο οποίος τράβαγε 7-8 χρόνια. Δεν μπορούσαμε να το ολοκληρώσουμε όλον, γιατί θα αναγκαζόμασταν να πάρουμε ασθενοφόρα σε 2 τιμές. Θα παίρναμε 90 με 48.000 και άλλα 90 με 63. Αυτό ήταν το αποτέλεσμα αυτού που παραλάβαμε. Αγοράσαμε λοιπόν τελικά αυτά που έκαναν 48.000 ευρώ, τα 90 ασθενοφόρα. Δεν φτάναν όμως. Τα 140 ασθενοφόρα, τα οποία δίνει τώρα το Ίδρυμα Νιάρχος και άρχισαν να παραλαμβάνονται, είναι μια πολύ μεγάλη ένεση σε ένα γερασμένο στόλο του ΕΚΑΒ. Και παράλληλα συνεχίζουμε εμείς στην προκήρυξη περίπου άλλων 80 ασθενοφόρων με συνεργασία από τις περιφέρειες, 60 είναι μόνο στην περιφέρεια Αττικής και σε άλλες περιφέρειες, Κεντρική Μακεδονία κτλ., που θα συμπληρώσουν και θα αντικαταστήσουν ένα μεγάλο μέρος του γερασμένου στόλου του ΕΚΑΒ. Εδώ είναι μια σαφή συνέργεια. Επίσης, η ιστορία με τις αεροδιακομιδές. Παραλάβαμε γιατί κάποια πράγματα πρέπει να ακούγονται, έτσι, διότι δεν γίνεται τίποτα με παρθενογένεση σε αυτόν τον κόσμο. Κάτι παραλαμβάνεις και κάτι προσπαθείς να αλλάξεις. Λοιπόν, εμείς παραλάβαμε κάποια ελικόπτερα, τα οποία από τότε που αγοράστηκαν δεν υπήρχε σύμβαση συντήρησής τους. Ακούγεται παρανοϊκό, αλλά δεν υπήρχε σύμβαση συντήρησής τους. Αυτό που έκανε η πολεμική αεροπορία μετά που πέσαν τα 3 και ξαναανέλαβε η πολεμική αεροπορία να έχει την διαχείριση του πτυτικού έργου, και την οποία ευχαριστούμε και σήμερα από εδώ για τους ασφαλείς όρους με τους οποίους κάνει όλα αυτά τα χρόνια τις αεροδιακομιδές, γιατί έχουμε θρηνήσει 14 θύματα στο ΕΚΑΒ από την διαχείρισή της από την Αλιτάλια, τότε, τα πρώτα χρόνια που αγοράστηκαν. Δεν υπήρχε σύμβαση συντήρησης. Τα ελικόπτερα συμπλήρωσαν κάποιους όρους λειτουργίας και κάθισαν. Λοιπόν, με το να μην υπάρχει σύμβαση συντήρησης, δεν μπορείτε να διανοηθείτε ότι είναι αδύνατον να τους επισκευάσουμε. Με βάση το νομικό πλαίσιο που υπάρχει, με βάση την κακομοιριά της γραφειοκρατίας που δέρνει το ελληνικό δημόσιο, με βάση τις προσπάθειες των διαφόρων μεσαζόντων να μπουν μέσα σε αυτήν την ιστορία. Γι' αυτό λοιπόν και αποφασίσαμε, συνεργασία με το Ίδρυμα, ότι θα επισκευάσει τα 3 ελικόπτερα του ΕΚΑΒ που έχουν συμπληρώσει κάποιες ώρες και πρέπει να γίνει ένα μεγάλο rollover των κινητήρων, και τελικά η τροποποιημένη πρόταση θα είναι να αγοραστούν όχι άλλα ελικόπτερα, αλλά 2 αεροπλάνα διακομιδών, μικρά αεροπλάνα, τα οποία θα μας προσφέρουν τεράστια οικονομία κλίμακος, γιατί οι μισές αεροδιακομιδές στη χώρα αυτή τη στιγμή γίνονται από τα C-27 και τα C-130, που εκεί η ώρα πτήσης είναι πάρα πολύ ακριβή.
η πολεμική αεροπορία θα συνεχίσει να πετάει και αυτά τα ελικόπτερα τα οποία θα αγοράσουμε και επίσης θα υπάρξει και μια συμπληρωματική διερεύνηση είτε για την αγορά ενός ελικοπτέρου είτε για την επισκευή 2 Super Puma που θα διατεθούν μόνο για τις ανάγκες των ραδιοκομιδών. Έτσι, με αυτόν τον εξοπλισμό φτιάχνουμε ένα δίκτυο και αντικαθιστούμε σε επίπεδο πτυτικών μέσων που υπάρχουν σήμερα και χρησιμοποιούμε στρατιωτικά ελικόπτερα και στρατιωτικά αεροπλάνα, ένα δίκτυο σε όλη τη χώρα, με βάση στη Σύρο, στη Ρόδο, στο Άκτιο, τη μεγάλη βάση στα Μέγαρα κτλ. Και τις μικρότερες βάσεις στη Χαλκιδική, όπου πραγματικά μπορούμε να έχουμε ταχύτητα στην ανταπόκριση στα αιτήματα τα οποία υπάρχουν για αεροδιακομιδές από το γεωγραφικό ανάγλυφο της χώρας μας, το οποίο δεν είναι πεδιάδα, είναι βουνά και θάλασσες και νησιά και που πραγματικά δεν μπορούμε να έχουμε τριτοβάθμιο νοσοκομείο σε κάθε νησί. Επιβάλλεται όμως να έχουμε ένα πολύ καλό σύστημα αεροδιακομιδών αλλά και πλωτών διακομιδών, που εκεί κάνουμε μια άλλη παρέμβαση μέσω προγράμματος ευρωπαϊκού του Ιντερεκ και συνεργασία με το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας για την αγορά 3 πλωτών μέσων, που και αυτά θα μας ανακουφίσουν από κάποιες διακομιδές πλωτές που κάνουμε και τις ακριβοπληρώνουμε. Η τέταρτη παρέμβαση που έχει να κάνει και που και αυτή είναι ένα παράδειγμα συνέργειας, έτσι, έχει να κάνει με τα PET scan, με την ποζιτρονική τομογραφία, ένα μηχάνημα, να το πω έτσι απλά, το οποίο μπορεί να ανακαλύπτει τις μεταστάσεις και τις μικρομεταστάσεις και να παρακολουθεί ασθενείς είτε στην αρχική διάγνωση είτε στην παρακολούθηση της ανταπόκρισης της θεραπείας και να καθορίζει και τις θεραπευτικές αποφάσεις που παίρνονται από τους θεράποντες γιατρούς για τους ασθενείς αυτούς. Εμείς αυτή τη στιγμή, ο δημόσιος τομέας έχει λίγα τέτοια μηχανήματα. Στην Αθήνα υπάρχουν στον Ευαγγελισμό, στο Μεταξά και στο Πέδον και στη Θεσσαλονίκη υπάρχει στο Παπαγεωργίου και στο Θεαγέννη. Με βάση χρηματοδότηση από το πρόγραμμα ιδίων πόρων της Περιφέρειας Αττικής θα αγοράσουμε άλλο ένα PET-CT που θα μπει στο ογκολογικό των Αγίων Αναργύρων και θα αγοράσουμε 2 baby κυκλοτρόνια. Είναι 2 μηχανήματα τα οποία παράγουν το ραδιοφάρμακο που χρησιμοποιείται σε αυτή την εξέταση. Που αυτή τη στιγμή δυστυχώς είμαστε δέσμοι ενός μονοπωλίου που υπάρχει, ένα τέτοιο μηχάνημα, ένα τέτοιο κυκλοτρόνιο στην Ελλάδα και το οποίο το πληρώνουμε πανάκριβα σε τριπλάσια και τετραπλάσια τιμή από ό,τι το πληρώνουν άλλες χώρες. Θα βάλουμε λοιπόν στους Αγίους Αναργύρους, θα τοποθετήσουμε 2 μίνι κυκλοτρόνια στην Αθήνα και συμφωνήσαμε με το Ίδρυμα σήμερα να συμβάλλει το Ίδρυμα στην αγορά 3 PET-CT σε Κρήτη, Λάρισα και Γιάννενα και 4 κυκλοτρονίων σε αυτές τις πόλεις συν ένα στη Θεσσαλονίκη. Έτσι πραγματικά θα μπορέσουμε να καλύψουμε τις ανάγκες των ασθενών όλης της χώρας για αυτήν την εξέταση που είναι καθοριστική για συγκεκριμένες ασθένειες και στο χειρισμό της θεραπείας τους και παράλληλα να κάνουμε και μια πολύ μεγάλη οικονομία κλίμακος στο επίπεδο του ραδιοφαρμάκου, το οποίο σήμερα εμείς το πληρώνουμε 700 και 750 ευρώ, όταν στις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης κάνει 200 και 250 ευρώ. Τα κυκλοτρόνια που θα αγοραστούν θα μπορέσουμε πραγματικά να κατέβει πάρα πολύ αυτό το κόστος το οποίο σήμερα πληρώνουμε μέσω του ΕΟΠΗ ή μέσω του κρατικού προϋπολογισμού. Μίλησα έτσι πιο αναλυτικά για να δείξω ότι πραγματικά, και εγώ γι' αυτό χαίρομαι, ότι δέχτηκε το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το οποίο κάνει μια μεγάλη κίνηση, μια πολύ μεγάλη κίνηση, νομίζω θα είναι η δεύτερη μεγαλύτερη σας δωρεά μετά από το Κέντρο Πολιτισμού, πρακτικά να εντάξει τη δωρεά του σε ένα συνολικότερο σχεδιασμό που ο τελικός του στόχος είναι ένα ενισχυμένο δημόσιο σύστημα υγείας, το οποίο να ανταποκρίνεται στις ανάγκες των ανθρώπων, να προσφέρει υψηλής ποιότητας περίθαλψη με βάση αυτά που μπορεί η επιστήμη σήμερα να προσφέρει, δωρεάν, έγκαιρα και αποτελεσματικά για όποιον έχει ανάγκη εκεί που το έχει ανάγκη. Ευχαριστούμε ξανά, άλλη μια φορά, για αυτό το πράγμα και πιστεύω να τα υλοποιήσουμε με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Γιατί είπαμε, είναι και τι κάνεις, είναι και πώς το κάνεις, αλλά είναι και πόσο γρήγορα το κάνεις. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τους υπουργούς. Απλώς να πω και κάτι άλλο το οποίο ξέχασα, το οποίο είχε να κάνει λιγότερο με το θέμα της ιατρικής, αλλά έχουμε συναντηθεί με τον Ρέντζο Πιάνο. Όπως ξέρετε, είναι ο αρχιτέκτονας του έργου αυτού εδώ πέρα που βρισκόμαστε σήμερα, του Κέντρου Πολιτισμού.
ο οποίος έχει ήδη στην εμπειρία του έχει κάνει νοσοκομεία και στην Ιταλία και στην Ουγκάντα και ο οποίος έχει καταλάβει, κατά τη γνώμη μου, το καινούριο τρόπο αρχιτεκτονικής για νοσοκομεία, όπου ο βασικός σκοπός είναι ο σεβασμός προς τον ασθενή και τους συγγενείς. Δεν είναι απλά ένας χώρος τσιμεντένιος με ένα κρεβάτι μέσα. Είναι ένας χώρος ανοιχτός, ο οποίος εναρμονίζεται με τη φύση και σχεδόν δεν καταλαβαίνεις ότι είσαι μέσα στο νοσοκομείο, το οποίο είναι πάρα πολύ σπουδαίο, ειδικά στην περίπτωση των παιδιών, αλλά και όλων των νοσοκομείων. Και ως εκ τούτου θα συνεργαστούμε μάλλον, από ό,τι φαίνεται, και στην Κομοτηνή για το νοσοκομείο εκεί πέρα και στη Θεσσαλονίκη και αν προχωρήσουμε και το κτίριο στον Ευαγγελισμό. Έχει αναλάβει θα συζητάμε σε πολύ καλό κλίμα να αναλάβει ο Ρέντζο Πιάνο όλα αυτά τα κτίρια, το οποίο νομίζω είναι κάτι τελείως πρωτοποριακό. Ευχαριστούμε. Έχουμε λάβει λίγες ερωτήσεις στην πλατφόρμα που είχαμε θέσει στη διάθεση των καλεσμένων μας. Αν έχουμε τη δυνατότητα και το χρόνο να σας κάνουμε έτσι μια-δυο από αυτές τις ερωτήσεις. Έχουμε μία ερώτηση που απευθύνεται στην ηγεσία του Υπουργείου, κατά πώς φαίνεται, και άλλη μία ερώτηση που μάλλον απευθύνεται στον κύριο Δρακόπουλο. Η πρώτη ερώτηση και έχει δύο σκέλη. Το δεύτερο σκέλος, της οποίας, Υπουργέ, το καλύψατε, λέει εάν το Ίδρυμα αγοράσει τα ελικόπτερα, το κράτος μπορεί να τα πετάξει. Η δεύτερη, το άλλο σκέλος της ερώτησης που δεν έχουμε καλύψει, φαίνεται, είναι αν το Ίδρυμα φτιάξει τα νοσοκομεία, το κράτος θα μπορεί να τα λειτουργήσει. Αυτή είναι μια κρίσιμη ερώτηση προφανώς και θεωρώ ότι και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος εξ αρχής έθεσε αυτό το προβληματισμό και ήθελε να είναι σίγουρο ότι αυτή η σημαντική επένδυση σε υποδομές και εξοπλισμό στο σύστημα θα είναι εγγυημένη η λειτουργικότητά τους και η δυνατότητά τους πραγματικά να έχουν κοινωνική ανταποδοτικότητα αυτές οι δωρεές. Διαβεβαιώσαμε και το λέμε με ασφάλεια ότι είμαστε σε μία περίοδο ενός σοβαρού σχεδιασμού, σταδιακής προφανώς, αλλά συστηματικής κάλυψης των αναγκών σε ανθρώπινο δυναμικό στο σύστημα υγείας. Αυτά τώρα πλέον δεν είναι εξαγγελίες, είναι μετρήσιμα αποτελέσματα, είναι πολύ αισθητή πλέον στην καθημερινότητα, στη στελέχωση και στη λειτουργία των νοσοκομείων η προσπάθεια που έχει γίνει. Έχει καλυφθεί ένα πολύ μεγάλο μέρος των μεγάλων κενών τα οποία δημιουργήθηκαν τα προηγούμενα χρόνια. Υπάρχει ένας σχεδιασμός ενίσχυσης με ιατρικό δυναμικό που υπερβαίνει αθρηστικά περίπου τις 3.500 θέσεις μονίμων γιατρών του ΕΣΥ, που αφορά προφανώς και τα νοσοκομεία, αφορά την πρωτοβάθμια φροντίδα, αφορά όλα τα επίπεδα λειτουργίας του συστήματος και θέλουμε πραγματικά αυτή η ένεση ανθρώπινου δυναμικού να είναι στοχευμένη και να αναβαθμίζει την ποιότητα των υπηρεσιών. Υπάρχει λοιπόν αυτός ο σχεδιασμός. Προφανώς υπήρχαν περιορισμοί και δημοσιονομικοί και περιορισμοί όσον αφορά την οροφή των προσλήψεων στο δημόσιο τομέα συνολικά. Δώσαμε όμως μια πολύ σημαντική προτεραιότητα αυτή την περίοδο. Κινητοποιήσαμε διαθέσιμους πόρους. Κάναμε ανακατανομές κονδυλίων και από άλλα υπουργεία. Ήταν μια πολύ συνειδητή επιλογή αυτή και θέλαμε να διασφαλίσουμε κυρίως την καθολική κάλυψη των αναγκών του πληθυσμού. Νομίζω ότι αυτή η παρέμβαση που έγινε με το θέμα της πρόσβασης, γιατί πολύ σωστά μιλήσατε προηγουμένως για την προσβασιμότητα στη τέχνη και στον πολιτισμό. Το ζήτημα της προσβασιμότητας είναι πολύ κρίσιμο στον τομέα της υγείας. Και η παρέμβαση που έγινε αυτή την περίοδο ήταν ότι οι άνθρωποι αυτής της χώρας, ανεξάρτητα από την εργασία, την ασφάλιση και το εισόδημά τους,
μπορούν με ισότιμο τρόπο, ενδεχομένως και με τα ίδια προβλήματα, όπως και οι ασφαλισμένοι, να αντιμετωπίζονται στο δημόσιο σύστημα υγείας με αξιοπρέπεια. Αυτό λοιπόν σε γενικές γραμμές και όσον αφορά το ιατρικό δυναμικό και όσον αφορά το νοσηλευτικό, παραϊατρικό προσωπικό, τους άλλους επαγγελματίες υγείας που πρέπει να συνεργήσουν, σε μεγάλο βαθμό έχει διασφαλιστεί. Αυτό το οποίο η μάχη που δίνουμε είναι μια μάχη με το χρόνο, γιατί είναι πολύ δυσκίνητο το σύστημα το διοικητικό στη χώρα μας, και μια μάχη με τις αντοχές των ανθρώπων. Αυτή είναι η αλήθεια. Ένα γρήγορο, το οποίο είναι παρεμφερές. Ακούγαμε χρόνια, όσο κατασκευάζαμε το έργο αυτό εδώ πέρα που είμαστε σήμερα, πολλές ερωτήσεις που ακόμα καμιά φορά έρχονται. Μα πώς θα το τρέξει το κράτος? Η απάντηση υπήρχε μπροστά σας. Το τρέχει. Στις σωστές συνεργασίες, διαφάνεια, σκληρή δουλειά, όλα γίνονται. Και καμιά φορά υποτιμάμε τους εαυτούς μας σαν Έλληνες. Και το λέω όχι σαν Ιδρυμανιάρχος, σαν Έλληνας. Υποτιμάμε τους εαυτούς μας. Με διαφάνεια, με σκληρή δουλειά, όλα γίνονται. Και μία απόδειξη όλου αυτού είναι το Κέντρο Πολιτισμού, το οποίο δουλεύει άψογα. Κύριε Δρακόπουλε, η τελευταία μας ερώτηση ήρθε τις προηγούμενες μέρες μέσα από το κάλεσμα που κάναμε από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης του Ιδρύματος. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος με αυτή τη δωρεά συμπληρώνει ή αναπληρώνει το κράτος? Μάλλον μας έχει παρακολουθήσει όποιος έστειλε την ερώτηση. Συμπληρώνουμε. Αυτό το λέμε πάντα από την αρχή, από το 1996. Το έχουμε βάλει σαν στόχο δικό μας, επειδή καταλάβαμε ότι υπήρχαν μεγάλες ανάγκες από τότε. Ότι είναι ένας συνεχής προβληματισμός μας. Ότι δεν πρόκειται ποτέ, και να θέλαμε δεν θα μπορούσαμε. Αλλά δηλαδή είναι για μένα ανήθικο να λέει και κανείς ότι μπορεί να αναπληρώσει το κράτος. Είπα και πριν για συνύπαρξη και συνεργασίες. Ο ρόλος λοιπόν για μένα είναι της φιλανθρωπίας, είναι το τρίτο πόδι. Είναι ο δημόσιος τομέας, ο ιδιωτικός τομέας και μετά είναι η φιλανθρωπία. Η φιλανθρωπία απλώς πολλές φορές μπορεί να είναι σαν μια γέφυρα, να γεφυρώνει ανάγκες και να προβληματίζει με την καλή έννοια τις σωστές συνεργασίες. Οπότε αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο το έχουμε σαν ιερό. Πάντα συμπληρώνουμε, ποτέ δεν αναπληρώνουμε, και να θέλαμε δεν μπορούμε να αναπληρώσουμε, και όποιος νομίζει ότι μπορεί να αναπληρώσει έχει πρόβλημα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας που ήσασταν μαζί μας στους πρώτους μας διαλόγους. Οι επόμενοι διάλογοι θα πραγματοποιηθούν καλώς εχόντων των πραγμάτων 21 Δεκεμβρίου. Περισσότερες πληροφορίες θα ανέβουν τις επόμενες εβδομάδες στο site του Ιδρύματος. Σας ευχαριστούμε και πάλι.